οποίο είναι σωστό γιατί εμποδίζει, αλλά δεξιά και αριστερά, έτσι ώστε να ορίζονται και τα όρια του κάθε καταστήματος, εγώ νομίζω ότι θα ήταν χρήσιμο εφόσον αυτό το επιθυμούν και οι επιχειρηματίες. Ένα άλλο θέμα είναι η ομοιομορφία, γιατί εδώ βλέπετε ότι υπάρχουν κατασκευές διαφορετικές και σε διάφορους άλλους δήμους έχει ληφθεί πρόνοια έτσι ώστε να υπάρχει μια ομοιομορφία και στην κατασκευή αλλά και στην εμφάνιση, να μην έχουν αλλού νάιλον, αλλού τζάμι, αλλού να είναι κινητά τα χωρίσματα και αλλού να είναι σταθερά. Μια τέτοια ομοιομορφία θα δώσει ένα χαρακτήρα τουριστικό, το οποίο θεωρώ ότι είναι καλό να υπάρχει στην πόλη μας. Όπως επίσης δεν υπάρχει και πρόβλεψη για την τιμή. Πώς θα γίνεται ο καθορισμός της τιμής που θα πληρώνει ο καθένας, ανάλογα με τον δρόμο βέβαια και την εμπορικότητα που έχει ο καθένας. Αυτά τα σημεία ήθελα να δείξω και νομίζω ότι δεν είναι τίποτα το ιδιαίτερο να προβλεφθούν και να περιληφθούν στην κανονιστική για να μπορέσουν και οι επιχειρηματίες να κάνουν άνετα τη δουλειά τους, αλλά και οι πολίτες να απολαμβάνουν καλύτερα το χρηματικό τους. Ο κύριος Γιάννη. Αυτό το θέμα από το Παπαδρέδο, είπα και προηγούμενα. Ένα θέμα στο οποίο υπάρχει είναι να μην υπάρχουν περίπτωση στη χώρη, που μερικές φορές παρατηρείται, και να τηρηθεί σε αυτό το οργανισμό, γιατί πολλά από τα θέματα που υπάρχει ο Ιωαννόπουλος προβλέπονται στη κανονιστική, από ό,τι έχω διαβάσει. Επομένως, λοιπόν, είναι το θέμα και εδώ τήρηση της κανονιστικής και φυσικά υπάρχει άποψη των πραγματικών, δεν ξέρω αν υπάρχει κάτι άλλο να τηρήσει. Οφείλουν και αυτοί να διασφαλίσουν τους ίδιους όρους και καλούς όρους λειτουργίας τόσο των κρατημάτων αλλά και της πόλης. Γιατί υπάρχουν και θέματα αποσπέραντους σε μερικά σημεία, τα οποία δεν πρέπει να τα αφήνουμε έτσι απ' έξω. Υπάρχουν αποσπέραντες καταστάσεις που πρέπει και εκεί να υπάρχει υλοποίηση του κανονισμού, σε ειδικά πεζοδρόμια και όλα αυτά. Πρέπει λοιπόν να υπάρχει μια διαδικασία, αν θέλουμε η πόλη να δίνει ένα άλλο ποσοστό συνολικά και ταυτόχρονα φυσικά να αναπτύσσουν εδώ οι επαγγελματίες την εμπορική τους και την επαγγελματική τους δραστηριότητα. Ο κύριος Σταυρέλης. Κύριε Πρόεδρε, ο κανονισμός υπήρχε στο αποδιστριακό Δήμο Κορινθίων και γίνει νομίζω το 2008 και θεωρώ ότι σε γενικές γραμμές πήγε καλά. Παρά το γεγονός ότι το 2008 προσωπικά τουλάχιστον υπέστη μια επίθεση από πληθώρα επαγγελματιών αλλά και πολιτών θα έλεγα, ακόμα και πολιτικών. Εγώ ήμουν αυτός της παρέας και δεν άφηνα τα καταστήματα στην οδό Δαμασκηνού να, όχι φτιάξαμε εκείνες τις πέρβολες, να τοποθετηθούν δεξιά-αριστερά, να τις κλείσουν. Την ίδια άποψη που είχα τότε, την ίδια άποψη έχω και τώρα. Και θεωρώ ότι στους πεζόδρομους, μιλάει οι πεζόδρομοι είναι το βασικό θέμα. Μην γελιόμαστε τώρα, τα υπόλοιπα δεν έχουμε κανένα πρόβλημα, ούτε στο κυνηγισμό έχουμε πρόβλημα, ούτε στα καλάμια, που έχει σπάσει και η κίνηση, το πρόβλημα είναι στους πεζόδρομους. Είναι 19 καφετέριες, κύριε Δήμαρχε και κύριε Πρόεδρε, και δυστυχώς 3 ή 4, 3,5 θα τις έλεγα, καθένας βγάζει τα συμπεράσματά του, είναι που δεν τηρούν τον κανονισμό. Και δεν χρειαζόταν για μένα ο κανονισμός αυτό. Πολύ καλός είναι. Και βεβαίως τον υπερψηφίζω. Αυτός εξειδικεύει πολλά πράγματα, ακόμα καλύτερα για να μην έχουμε διφορούμενες απόψεις και επευθύνεται σε όλο το καλλιτεχνικό Δήμο Κορινθίων. Άριστη δουλειά. Το πρόβλημα είναι όμως με αυτούς τους 3-4 οι οποίοι κλείνουν, έχει σχέση και με αυτό που είπε και ο κ. Λογιανόπουλος, κλείνουν πανταχώθεν το χώρο. Και όχι μόνο το κλείνουν στο 1,70, όσο προβλέπετε το κινητό τζάμι, αλλά έχουν από πάνω και κάτι κουρελούδες που κρέμονται και το κάνουν μέσα με σόμπερ και λοιπά ένα νέο κτίριο. Αυτό είναι απαράδεκτο και θεωρώ παρά το γεγονός ότι έχει καταργηθεί η δημοτική αστυνομία από την προηγούμενη κυβέρνηση κάκιστα, η δε καινούργια κυβέρνηση μας ξεγέλασε και αυτή ότι θα επανασυστήσει τη δημοτική αστυνομία και ήρθε μόνο ένα δημοτικό αστυνόμο να το κάνουμε τι. Ψέματα στα ψέματα για να δείτε και η προηγούμενη και η τωρινή. Με ποιον θα πάμε να υλοποιήσουμε, γιατί θα πάει η υπηρεσία, η επιτροπή αυτή που αναφέρει ο οργανισμός, να καταγράψει την αυθαιρεσία, αλλά τι θα πάει ο δήμαρχος, ο αντιδήμαρχος, ο υπάλληλος να το κατεδαφίσει. Θα περιμένουμε πότε θα βγει μια δικαστική απόφαση 3 μηνών ή θα έχουμε αυτοδικία.
Θα πρέπει και η αστυνομία να γίνει μια ενημέρωση ότι θα παρεμβαίνουμε πάρα αυτά. Ο Δήμος να δίνει το συνεργείο, γιατί στο κάτω-κάτω ξέρετε είναι και άδικο. Είναι 19 καφετέριες στο κέντρο, οι 16 είναι τέλειες. Τέλειες θα έλεγα. Και δεν βάζω το θέμα αν παίρνουν και 5-10 τετραγωνικά παραπάνω. Εγώ προσωπικά δεν έχω κανένα πρόβλημα. Δεν έχω κανένα πρόβλημα αρκεί να μην εμποδίζει τους πεζούς. Το πρόβλημα είναι αυτή η ακαλαισθησία με τα βαγλαντιά, θα τα έλεγα εγώ προσωπικά, όπως θα έχουν καταντήσει με τα κουβούπλια γύρω-γύρω. Είναι άδικο και έναντι των υπολείπων 16 επαγγελματιών στην πόλη. Τα λέω δημόσια, τα λέω και προσωπικά, τα λέω και στους ίδιους, πολλούς τους έχω και προσωπικούς φίλους, αλλά έτσι έχω μάθει να τα λέω, δεν με ενδιαφέρει, πρέπει να πάρουμε μέτρα, να μην αφήσουμε την κατάσταση να εξαγνιστεί. Αυτούς τους 2-3, 3,5 που σας είπα, να τους βάλουμε στο σωστό δρόμο. Κέρδος θα έχουν, δεν πρόκειται να χάσουν. Ο κύριος Παπάς. Κύριε Πρόεδρε, δεν συμμετείχα ενεργά στη διαβούλευση. Τώρα κάνω συμπεριληπτική και θέλω ότι θα έπρεπε να φτάσω. Προσωπικοί λόγοι δεν μου το επέτρεψαν. Εν πάση περιπτώσει, διαβάζοντας τις τελευταίες μέρες του οργανισμού, θέλω από αυτή τη θέση ενώπιον του Δημοτικού Συμβουλίου να επισημάνω για πράγματα, τα οποία θα επισημαίνω μόνο και μόνο για λόγους αποφυγής κινδύνων κατά την εφαρμογή. Γενικά θεωρώ ότι είναι ένας κανονισμός, μια κανονιστική που έπρεπε εδώ και καιρό να έχει ψηφιστεί και να ισχύει. Γιατί μετά το 2010 η πόλη, ειδικά το Στρατιωτικό Κέντρο, στην πόλη δημοφόθηκε μια καινούργια κατάσταση. Και επειδή ακριβώς η επιβίωσή της και η διάρκεια χρονική σε συνδυασμό με την ποιότητα ζωής των ευρωελευθέρων πολιτών συνδέεται με την κανονιστική και με την εφαρμογή της, αυτό το λόγο ήταν επιβεβλημένη. Πρόκειται για μια σωστή στη δομή της κανονιστική, με κάποια σφάλματα που δημιουργούν ασάφειες τέτοιου βαθμού που είμαι σίγουρος ότι αύριο θα οδηγήσουν πολλούς στα δικαστήρια ή εν πάση περιπτώσει θα δώσουν δικαίωμα σε πολλούς καταστηματάρχες και ενδιαφέροντος να χρησιμοποιήσουν τις ασάφειες αυτές είτε για να εμποδίσουν την εφαρμογή ή τουλάχιστον την πρόθεση του Δημοτικού Συμβουλίου, δηλαδή το οργάνο που ψηφίστηκε η κανονιστική, γιατί εμείς εδώ ερχόμαστε ως νομοθετικό όργανο και νομοθετούμε την κανονιστική, δηλαδή ένα νόμο γενικής εφαρμογής που θα ρυθμίζει τα σχετικά με την παρακολούθηση των χώρων. Επαναλαμβάνω ότι μπορεί να φαίνεται η όλη διαδικασία αλλά και η ύπαρξη μιας κανονιστικής ως κενό γράμμα ή ως τυπική διαδικασία, παρόλα αυτά, ειδικά για τους πεζόδρομους του ιστορικού κέντρου της Κορίνθου, είναι ζήτημα επιβίωσης. Δηλαδή, αν θέλουμε να οδηγηθούμε σε μια κατάσταση καλαμίων, όπου αχρηστεύτηκε το προϊόν καλάμια λόγω της αυθαιρεσίας που από το 1997 και μετά επιβλήθηκε σταδιακά βέβαια με την ανοχή των τότε δημοτικών αρχών και κατέληξε βέβαια στην εμπορική εισαγωγικά και όχι μόνο καταστροφή της περιοχής εκείνης. Για να μην επαναλάβουμε λοιπόν, να μην επαναληφθεί αυτό, θα πρέπει να δούμε προσεκτικά, και το επισημαίνω γιατί κάνουμε στις σημαντικές αυτές, θα πρέπει να δούμε προσεκτικά δύο-τρία πραγματάκια, τα οποία θεωρώ ότι στο σύνολο δεν είναι πάρα πολύ σημαντικά, δηλαδή είναι λεπτομέρειες σχέση με το σύνολο. Σε σχέση με το σύνολο λοιπόν, να πω αυτό και θα τελειώσω πάρα πολύ σύντομα. Ότι ρυθμίζεται για πρώτη φορά ασάφειες που πήγαν στο παρελθόν. Πρώτο, το ζήτημα των πλαϊνών προστατευτικών διαλοπετασμάτων
που δεν επιτρέπονταν με την προηγούμενη κανονιστική. Είναι πολύ σοβαρή η εξέλιξη. Δηλαδή, επιτρέπεται σε ένα κατάστημα πλέον αριστερά και δεξιά για τους μήνες τους συγκεκριμένους, Οκτώβριο-Απρίλιο, είναι πρωτοποριακό αυτό, που σημαίνει ότι πρέπει όλοι να το επικροτήσουμε. Επιτρέπει αριστερά και δεξιά την τοποθέτηση στο 1,60, αν δεν κάνω λάθος, αεροπετασμάτων και προστατευτικών. Πρώτο, πολύ σημαντικό αυτό. Δεύτερο, το ύψος και την εφαρμογή του ΝΟΚ, του νέου οικονομικού κανονισμού, σε σχέση με την τήρηση του ύψους των σκιάστρων κλπ. Στα 3 μέτρα, αν δεν κάνω λάθος. Πολύ σημαντικό. Δηλαδή, ουσιαστικά οδηγούμαστε σε εκ των πραγμάτων, όχι απαγορεύση, αδυναμία οτιδήποτε να κλείσει τα 3 μέτρα και να δημιουργήσει χώρο διαστήσεις σε κοινό στο χώρο. Πολύ σημαντικό. Οι επισημάνσεις που έχω να κάνω όμως για να φτάσω στο κείμενο, γιατί πιο πολύ τα λέω για να δώσω το στίγμα του πράγματι, πρέπει να επικροτήσουμε αυτές και κάποιες άλλες παρεμβάσεις ή, για παράδειγμα, η αιμονή στο 1,5 μέτρο ελεύθερου πεζοδρομίου, παρότι εκεί υπάρχει η πρώτη άδεια που θέλω να πω, ότι από τη μία λέμε ότι παραχώρηση κοινόχρηστου σε πεζοδρόμια 1,5 μέτρου μέχρι 1,5 μέτρο απαγορεύεται και μετά ερχόμαστε και λέμε άρα 1,5 μέτρο και πάνω επιτρέπεται και μετά ερχόμαστε και λέμε θα υπάρχει όμως ελεύθερο 1,5 μέτρο. Αυτή είναι η πρώτη επισήμανση. Αυτό δεν ξέρω πώς θα μπορούσε να διευθετηθεί. Δηλαδή, εγώ να υποθέσω ότι στα 2 μέτρα που έχουμε πεζόδρομο, τεράστιο πεζοδρόμιο χιλιόμετρων, 2 μέτρα, που είναι ο πεζόδρομος της Δαμασκηνού, και νομίζω κάποια τμήματα της Αποστόλου Παύλου, αν δεν κάνω λάθος, νομίζω, όχι, η Δαμασκηνού είναι 2-2-10. Εκεί λοιπόν θα χαθεί 1,5 μέτρο, θα έρθει ο άλλος όμως θα ζητήσει άδεια. Για 40 πόντους, για 40 πόντους, θα τους πάρει. Εκεί λοιπόν μπορεί να δημιουργηθεί ασάφεια σε σχέση με την εφαρμογή και πρόβλημα σε σχέση με την εφαρμογή. Το ένα είναι αυτό. Γιατί 40 πόντους αντιλαμβάνω ότι δεν είναι ούτε η άμετρος πεκτόρισμα το δικό μου. Τέλος πάντων, το ένα είναι αυτό. Το δεύτερο σημαντικό είναι ότι ενώ στην κανονιστική ισχύει η αρχή της προβολής και της πρόσωψης, σε όλες τις διατάξεις, μόλις φτάνουμε στο προκείμενο, στην προβολή και στην πρόσωψη, ερχόμαστε και λέμε ο αδιάθετος χώρος, και εγώ αναρωτιέμαι ποιος είναι ο αδιάθετος χώρος, δεν γνωρίζω πουθενά, τι σημαίνει αδιάθετος χώρος, και εφόσον δεν δοθεί στην πρόσωψη, στην προβολή και είναι στο διπλανό, θα γίνει δημοκρασία στην οποία θα συμμετέχει και ο απέναντι και η απέναντι μάλλον. Γιατί δεν υπάρχει ο απέναντι, μπορεί να είναι και η απέναντι αύριο. Η κανονιστική θα ισχύει για 20 χρόνια, 15, 30, 40, δεν ξέρω πόσα χρόνια. Ποιος θα είναι ο απέναντι, τι θα είναι απέναντι και ποιος είναι ο αδιάθετος χώρος. Τι σημαίνει αδιάθετος χώρος. Αυτός που δεν θα προκύψει από τι. Αυτή η διάκριση νομίζω ότι θέλει επεξεργασία. Θα δημιουργήσει πρόβλημα. Γιατί μιλάμε για αδιάθετο χώρο, χωρίς να ορίζουμε την αδιάθετος χώρος, και γιατί όταν μιλάμε για δημοκρασία, ενώ ισχύει η γενική αρχή της μη δημοκρασίας, δηλαδή η αρχή της πρόσωψης και προβολής, παραχώρηση σε πρόσωψη και προβολή, και ερχόμαστε εκεί και κάνουμε μια εξαίρεση, χωρίς να υπάρχει κανένας λόγος που αυτό θα πέσει. Εγώ πιστεύω ότι δικαστικά θα πέσει και αυτό και το τονίζω. Αυτό, και εν πάση περιπτώσει μπορεί να λέμε ας πέσει δικαστικά, αλλά ταυτόχρονα από πίσω κρύβονται πρόσωπα, υπάρχουν πρόσωπα, υπάρχουν συμφέροντα και γι' αυτό λόγο να δημιουργούμε ασάφειες που θα δημιουργούν συγκρούσεις αύριο μεταξύ επαγγελματιών, μεταξύ του Δήμου κυρίως και των επαγγελματιών κλπ. Αυτή η διάταξη λοιπόν είναι παράγραφος 3. Δεν έχω γυαλιά. Παράγραφος 3. Άρθρο 5, εδάφιο 12, παράγραφος 3 και 5, κύριε. Καλά. Συμφωνώ απόλυτα. Βλέπω διαβασμένο πολύ φρόντιση. Αυτό λοιπόν είναι μια διάταξη. Ερχόμαστε λοιπόν στην παράγραφο 3. Προσέξτε τώρα. Φεύγω από το παράγραφο 3. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Πόσο σημαντικό, το πόσο της ασάφειας μάλλον. Το δεύτερο είναι το εξής. Ερχόμαστε στην παράγραφο 5 και λέμε. Σε ποιο άρθρο? Στο 12. Στο 12. Ένα άρθρο με όλες τις άρθρο 5, άρθρο 12. Μην διακόπτετε τον κύριο Παπά. Μην διακόπτετε κύριε Παπά. Καταρχάς είπα το εξής. Εγώ δεν ενδιαφέρομαι ούτε για επαγγελματίες. Εμένα με ενδιαφέρει
και όσοι με ξέρουν αυτό, το λέω τα τελευταία χρόνια, με ενδιαφέρει η εκλογή του πεζόδρομου. Είναι το μεγαλύτερο έργο ποιότητας ζωής που έχει γίνει στην πόλη. Και αν θέλουμε να το προστατεύσουμε, αν θέλουμε να το προστατεύσουμε, το προστατεύσουμε. Αν θέλουμε να το κάνουμε Τέξας, θα γίνει Τέξας. Και αν δεν γίνει Τέξας τώρα, θα γίνει Τέξας μετά από 5 χρόνια, μετά από 10 χρόνια. Έτσι. Όταν θα βγαίνουν στα χαρακόμματα για να διεκδικούν φόρους με ασαφείς διατάξεις. Εγώ είμαι σαφής. Πάμε στις βάρες από 5 λοιπόν. Είναι αντιφατική. 12 λέει, ένα δεν υπάρχει αυτό. Δεν είναι 12. Από 12 είναι εκεί, δεν είναι 12. Τρόπος διάθεσης νομίζω το κόσμο. Είναι το άρθρο. Τρόπος διάθεσης. Το άρθρο 12. Παράγραφος 3 και 5. Ερχόμαστε λοιπόν. Και λέμε, αφού λέμε το 3 αυτό εισάγουμε εξαίρεση λοιπόν, από τον κανόνα αυτό που λέμε πρόσωψης και προβολής, πάμε στο 5 και παρεχόμαστε στον κανόνα πρόσωψης και προβολής. Δηλαδή τι λέμε, στους πεζόδρομους επιτρέπεται τα καταστήματα να αποκτούν τα εργαστήματα στην πρόσωψή τους, επί της ίδιας τεχνολογικής γραμμής και στην προβολή τους, δεδομένου ότι το κέντρο θα παραμένει ελεύθερος χώρος τουλάχιστον της 20 μέτρα. Δηλαδή τώρα, αυτό και μόνο αυτή η διάταξη θα πέσει. Γιατί να πέσει λοιπόν, ας το επεξεργαστούμε και να ισχύει είτε το ένα το άλλο. Άρα θα ασχολούμε το ένα, να ισχύσει το ένα. Αν αποσύνουμε το άλλο, δηλαδή θα ισχύει η γενική αρχή ή θα ισχύει η γενική αρχή της δημοκρασίας. Για να όλους τους όρους της δημοκρασίας. Δηλαδή τι λέω, ή θα πούμε μόνο πρόσωψη και η προβολή δημοκρασία, ή θα πούμε πρόσωψη και η προβολή ως γενική αρχή. Αυτό λέω εγώ. Γιατί αλλιώς υπάρχει σάφια. Θα υπάρξει πρόβλημα. Η παράγραφος 5 λέει τον κανόνα που είναι πρόσωψη προβολή και πάμε στην 3 που είναι προγενέστερη διάταξη και τι λέει, λέει σε περίπτωση που αδιάθετος κοινότητας όρος, είπαμε, ο αδιάθετος όρος τι είναι, σημαίνει, δεν βρίσκεται σε προβολή ή στην πρόσωψη και δεν θίγονται συμφέροντα τρίτη, τότε δίνεται να διατεθεί με δημοκρασία, στην οποία είναι δικαίωμα οι όμοροι, βάζουμε άλλον όρο εδώ, βάζουμε και τους όμορους μαζί, δηλαδή εξαίρεση της εξαίρεσης, εδώ, όσο υπάρχουν οι έξι εκμεταλλευτές χώρου, ειδικά για την περίπτωση πεζοδρόμων και οι ένατοι εκμεταλλευτές του παραγωγικού χώρου. Άρα, εγώ αναρωτιέμαι, τι είναι αδιάθετο, τι είναι το ένα από όλα, να μην τα επαναλάβω γιατί είναι κουραστικός, και κυρίως το ότι εισάγεται εξαίρεση από την παράγραφο 5, από την γενική αρχή, χωρίς να το λέμε τουλάχιστον. Εδώ δεν είναι δύσκολο. Το λέω απλά γιατί είναι και δικηγόρος και άλλο μετά θα μου λένε καλά εσύ πέρα τι όλο πες. Τώρα, υπάρχει μια ασάφεια επίσης στο ζήτημα στην παράγραφο 6 της ίδιας διάταξης. Σε πεζοδρόμια με πανεμβολή δρόμου. Ενώ λέμε ότι επιτρέπει την ανάπτυξη, πολύ σωστό αυτό, μόνο επί της πρόσωψης, σε περίπτωση ύπαρξης κοινοχρήση του χώρου, στην ένατη πλευρά, και εφόσον δεν θίγονται δικαιώματα άλλου, αυτό εδώ πέρα, δηλαδή, αυτό είναι λάθος διατύπωσης. Σε περίπτωση ύπαρξης κοινοχρήση του χώρου, στην ένατη, δηλαδή τι κάνουμε, λέμε, αυτός που έχει χώρο απέναντι από τον δρόμο, δεν παίρνει μόνο την πρόσωψη. Πάρα πολύ σωστό κάτι στο δικαιώμα. Κανονικά της προτινάτου. Ωραία. Αφού λέμε αυτό όμως, ερχόμαστε εδώ και τι λέμε. Σε περίπτωση ύπαρξης του χώρου στην ένατη πλευρά και εφόσον δεν θίγονται δικαιώματα άλλου. Αυτό τι σημαίνει δικαιώματα, εφόσον δικαιώματα. Αυτό δικαστικά θα πέσει. Δεν μπορείς να κανονιστεί να λες αόριστα, λες κάτι αόριστα. Τι σημαίνει εφόσον. Δεν θα λέω ότι έρχεται κάποιος, πώς παίρνεις τέτοια. Κύριε Παπά, κύριε Παπά, συντομεύεται λίγο. Όχι, εγώ θέλω τους φόρους δικούς μου. Τι είναι κάτι λαχώς, τι είναι βέβαιο θα πέσει. Εγώ το λέω. Κύριε Σταρβέλη, κύριε Παπά, συνεχίστε, απλώς συντομεύεται γιατί είναι και οι πολίτες εδώ που θα ζήσουν κάποιοι, είναι και οι άλλοι. Αν δεν γίνουμε κατανοητός και διανόμαστε στα λόγια, όταν λέω θα πέσει, δεν λέω ότι πήρατε να θα πέσει. Φοβάμαι ότι αυτή η διάταξη δημιουργεί προβλήματα και είπα και πριν ότι δίνει δικαιώματα αύριο σαν επιχειρηματία να εκμεταλλευτεί για να μην πληρώσει, για να παραβιάσει, να δημιουργήσει προβλήματα στην εφαρμογή και τον έλεγχο. Αυτά εγώ σας λέω τώρα. Δεν το παίξω εδώ πέρα, κύριε Σλάβη, δεν θα το παίξω εδώ για το δικηγοράρα. Αλλά έχω μια θέση και έχω μια ιδιότητα που δεν μου επιτρέπεται να κάνω λάθη. Τέτοια. Και αν κάνω λάθη, τουλάχιστον
να είναι... Κύριε Παπά, επί του θέματος... Αλλά όταν βλέπω, και λέω λοιπόν, όταν λέμε εφόσον δεν θίγονται δικαιώματα άλλου, αυτό είναι μια γενικότητα που αύριο μεθαύριο μπορεί να γίνει εκμετάλλευση από οποιοδήποτε κακόπιστο. Δηλαδή, έρχεται κάνει μια καταγγελία οποιοδήποτε τρίτος, τέταρτος και να πει: θίγονται τα δικαιώματά μου. Ποια είναι τα δικαιώματα αυτά, συνταγματικά, στην προσωπικότητά μου, στην αισθητική μου. Γιατί αυτό δεν θα να κάνει καθίσματα απέναντι. Αυτά είναι δικαιώματα. Όταν λοιπόν τα προσδιορίζεις έτσι, αύριο θα έρθω εγώ διαβάζοντας αυτό εδώ και θα πω να μου δίνει το δικαίωμα. Το εγκιάνει το Κύριε Παπά, έχετε την καλοσύνη. Μαζεύετε το βίντεο έτσι επί της ουσίας. Άρα αυτό είναι αοριστία και εγώ πιστεύω ότι πρέπει να το δούμε. Υπάρχει να μας κάνουμε το εφόσον δεν είναι δικαιώματα. Ή ας καταργήσουμε αυτό. Δεν ξέρω. Πιστεύω να δημιουργήσουμε βήματα. Κάτι άλλο. Σε σχέση με τα αρχιτεκτονικά στοιχεία, δηλαδή, αφού πάρα πολύ ωραία το που έγινε για πρώτη φορά αυτή η τοποθέτηση κινητών διάφανων με ξύλινη μεταλλική με περιμετρική κορνίζα ή άλλο φρακτών και λιβάνιων φρακτών 1,60 και για τους μήνες Οκτώβριο και Απρίλιο και όχι έδωσε πάρα πολύ σωστό αυτό, δεν ξέρω πως έπρεπε να δούμε την ομορφία, εκτός αν προκύπτει κάπου. Δηλαδή κάπου να προκύπτει ο έλεγχος, ο αρχιτεκτονικός από την τεχνική υπηρεσία για να μην γίνονται αυτά τα καραγκιούς μπερτέτα, ό,τι θέλει ο καθένας βάζει. Να υπάρχει μια ομοιομορφία και να έχει αισθητικά να είναι ωραίο και ομοιόμορφο. Αυτά. Δεν θα πω κάτι άλλο. Θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ χρήσιμο εργαλείο, ότι πολύ σωστά έγινε, έλυσε πάρα πολλά θέματα, απλά με τις τρεις επισημάνσεις αυτές, οι οποίες μπορούν να δημιουργήσουν οποιοδήποτε πρόβλημα, όπως σας εξήγησα, στο μέλλον. Ο κύριος δεν νομίζω ότι είναι σκοπός αυτός. Ο κύριος Δημητρόπουλος. Και εγώ από την πλευρά μου καλωσορίζω αυτή την κανονιστική. Μπορούσε να υλοποιηθεί χρόνια πριν και να είχαμε ένα πιο καλέστερο κέντρο ειδικά στους πεζοδρόμους και να είχαμε διευκολύνει τους επιχειρηματίες, καφέ, ρέστοραν και ειδικά εστίασης. Γιατί ο ρόλος του Δήμου είναι να διευκολύνει την επιχειρηματικότητα και να προστατεύει τις θέσεις εργασίας ειδικά στους παλαιούς καιρούς οικονομικούς και δύσκολους που βιώνουμε. Εγώ θα συμφωνήσω απόλυτα με τον κύριο Παπά. Όχι γιατί είμαι ολοκληρωμένος νομικά, δεν είμαι νομικός, αλλά επειδή και εδώ τις ίδιες απορίες επισκέφθηκα το ίδιο γνωστό νομικό γραφείο της πόλεως, το ίδιο γνωστό με τον κύριο Παπά, και μου επισήμανε και αυτός τις ίδιες απορίες που είχα και πρέπει όντως να γίνουν κάποιες διαφορετικές επικοινωνίες και διατυπώσεις. Αυτό δεν θα σας το πω, αυτό και ποιος είναι ο νομικός μου σύμβουλος. Πείτε μου το δικό σας εσείς, ή μάλλον είπα το ίδιο γνωστό με τον κύριο Παπά γραφείο. Μπορείτε να το θεωρώ ότι είναι έκριτος, τον το θεωρώ έκριτο νομικό τον κύριο Παπά. Κύριε Δημητρόπουλο, επί του θέματος κύριε Δημητρόπουλο, μιλάμε για την κανονιστική. Γιατί δεν εμπλέκετε με τα εσωτερικά σας. Μιλάμε για την κανονιστική. Ναι, για την κανονιστική. Και είπαμε, με επισήμανε ακριβώς το ίδιο, τις ίδιες παραγράφους, την 3 και την 5, και όντως θα υπάρχουν θέματα εδώ και στο μέλλον, όντως θα βάλουμε σε διαμάχες δικαστικές τους επιχειρηματίες που θα προκύψουν ή υφίστανται αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, εδώ ήταν μια διευκολύνεια. Δεν είπα ούτε να το παίξω έξυπνος, είπα ότι σπουδεύτηκα μάλιστα. Εντάξει, κύριε Δήμαρχε. Οπότε δεν είναι νομική να συμφωνούν το ίδιο, δηλαδή μια άλλη βαρύτητα και βάση. Εγώ κύριε Πρόεδρε, δεν μπορώ να πω και δεν έχω τις νομικές γνώσεις στη διαδικασία τη νομική, αν θέλετε, ηθή κάποιων πραγμάτων. Εκείνο όμως που θα πρέπει όλοι να έχουμε κατά νου είναι ότι η κοινόχρηστη χώρη και σαφώς το πεζοδρομημένο κέντρο έχει δημιουργήσει μια νέα, αν θέλετε, εικόνα, έχει δώσει μια νέα ορμή στην πόλη μας, στο κέντρο της. Έχει βοηθήσει το επιχειρήν, αλλά από εκεί και πέρα δεν θα πρέπει να ξεχνάμε ότι οι κοινόχρηστοι χώροι, πάγια, έχουν να κάνουν τους πολίτες. Άρα λοιπόν υπάρχουν κάποια ζητήματα. Ανέφερε ο κύριος Σταυρέλης ζητήματα τα οποία έχουν να κάνουν με την κατάληψη χώρων οι οποίοι δημιουργούν και νομίζω και ο κ. Στογιανόπουλος δημιουργούν χώρες στην κίνηση των πεζών, χώρους στην κίνηση των πολιτών, γιατί κοινόχρηστοι χώροι με χώρους που θα καταλάβουν τα καταστήματα υγειονομικής
υγειονομικού ενδιαφέροντος, καλό να τους καταλάβουμε, αλλά αν δεν μπορούν να κινηθούν οι πεζοί, δεν θα κάνουν ούτε στο τραπέζι. Αυτή είναι μια πρακτική που την έχουμε ζήσει, τη ζήσαμε στα Καλάμια, τη ζήσαμε για 15 τουλάχιστον χρόνια. Υπήρχε το συγκεκριμένο πρόβλημα το να αναπτύξω έστω και ένα τραπεζοκάθισμα παραπάνω. Αυτή η λογική οδήγησε τη συγκεκριμένη περιοχή εκεί που την οδήγησε. Από εκεί και πέρα τώρα έχει δείξει τα τελευταία χρόνια ότι το εμπορικό κέντρο της πόλης, το κομμάτι της εστίασης, της αναψυχής, έχει έρθει στο κέντρο της πόλης. Για μένα αυτό είναι καλό. Και έρχεται το καλοκαίρι και έρχεται το χειμώνα. Όντως η κανονιστική αυτή λύνει ζητήματα που έχουν να κάνουν με ανεμοπετάσματα και βάζει και μια ειδοποιώ διαφορά σε σχέση με την παλιά κανονιστική που είχαμε, γιατί αντιμετωπίζει πιστεύω και το κομμάτι της ομοιομορφίας ή της μορφής που θα έχουν αυτά. Και έρχομαι λίγο να τονίσω ότι μπαίνει και ένα ζήτημα εδώ πέρα πλέον και αναβαθμίζεται μέσα από αυτή την κανονιστική ο ρόλος πλέον της τεχνικής υπηρεσίας όταν θα δίνει την άδεια κατάληψης, του τι θα καταλάβει, πόσα ακριβώς τραπεζοκαθίσματα θα τοποθετηθούν, σύμφωνα με την άδεια που έχει ο καθένας. Μην το βγάζουμε από το μυαλό μας αυτό. Υπάρχουν καταστήματα τα οποία έχουν μια συγκεκριμένη άδεια συνολικά ανάπτυξης τραπεζοκαθισμάτων. Και δεν μιλάω για μια επέτειο που απλώνουν τα τραπεζοκαθίσματα όπου φτάνει το μάτι μας. Καταλαβαίνετε μια γιορτή. Μιλάω για την καθημερινότητα. Η τεχνική υπηρεσία λοιπόν, ο ρόλος της πλέον αναβαθμίζεται και ως προς τη μορφή, είτε αφορά τα πετάδωτα για τον άνεμο, είτε αφορά τις τέντες, είτε τον τρόπο δηλαδή που θα γίνει σκίαση. Επιτέλους να δει μια τάξη. Επιτέλους το μάτι όταν κυκλοφορείς μέσα σε κοινόχρηστους χώρους να είναι κάτι που σε ευχαριστεί και να μην σου δημιουργεί πρόβλημα. Γιατί σταδιακά, και αυτό είναι κάτι που πρώτα από εμάς το ξέρουν οι ίδιοι επαγγελματίες, εάν θα παραμείνει μια αναρχία στη λογική του πώς διαμορφώνονται οι κοινόχρηστοι χώροι, αισθητικά πλέον, να είστε σίγουροι ότι ο χρόνος ζωής τους είναι μικρός. Και θα φύγει το κέντρο κάποια στιγμή από εκεί και θα πάει κάπου αλλού. Αυτή την ιστορία στην πόλη αυτή την έχουμε ζήσει τα τελευταία 25 χρόνια. Σήμερα είναι εδώ, το καταστρατηγούμε, αύριο φεύγει από εδώ, θα πάει κάπου αλλού και ούτω καθεξής. Εν πάση περιπτώσει, έχοντας δει την κανονιστική κύριε Πρόεδρε, κύριε Δήμαρχε, πιστεύω ότι ουσιαστικά λύνει ζητήματα. Όσο αφορά δε τα πεζοδρόμια, γιατί αναφέρθηκε και από τον συνάδελφο τον Αντρίκο Παπά, δεν καταλαβαίνω γιατί είναι υποχρεωτικό σε ένα πεζοδρόμιο που έχει πλάτος 1,5 μέτρο να υπάρχει ανάπτυξη καταπληρωματισμάτων. Εγώ δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό. Δεν το καταλαβαίνω. Εάν το πεζοδρόμιο δεν μπορεί να σου αφήσει 1,5 μέτρο ελεύθερο χώρο, να μην τοποθετηθούν ποτέ τα πεζοκαθίσματα. Τελεία. Συμφωνούμε. Δεν υπάρχει δηλαδή ακόμα. Ένα λεπτό. Το λέω αυτό. Δεν υπάρχει. Με συγχωρείτε. Δεν λέω ότι συμφωνείτε. Άλλο πράγμα λέω. Όταν υπάρχει 1,5 μέτρο και πρέπει να αφαιθεί 1,5 μέτρο, αν θα έρθω εγώ σαν κατάστημα στην τεχνική υπηρεσία να ζητήσω άδεια και μένουν 35 πόντες, δεν θα τις πάρω ποτέ. Τελεία. Αυτό προβλέπεται. Άρα τι άλλο να πει. Αλλά με συγχωρείτε πάρα πολύ. Η ανάπτυξη των ερωτηματών έχει συγκεκριμένο τετραγωνικό. Δεν μπορεί κάποιος να κάνει μια καρέκλα 15 εκατοστά ή ένα σκαμπό 15 πόντους σε διάσταση, σε πλάτος. Τίποτα άλλο κύριε Πρόεδρε. Δευτερολογία. Θέλει κάποιος... Θα παραβάλουμε καλυφάνει, θα κονώσει τι βλέπουμε. Θα το αναβάλουμε. Σε παραμιλάω. Κύριε Χατζή, να το αναβάλουμε. Κύριε Χατζή, μην έρχονται. Θα με γίνει στα μία. Κύριε Χατζή, δεν καταλαβαίνω. Κύριε Χατζή, πρέπει να πάρω το λόγο. Ο κύριος Δήμαρχος έχει το λόγο. Καταρχήν θα κάνω ένα σχόλιο. Βλέπω ότι θέλουμε κάποιοι να μιλήσετε σήμερα για τον κανονισμό και δεν ήρθατε σε καμία δημόσια διαβούλευση, δεν κάνατε ούτε μία παρατήρηση γραπτά όταν ήταν αναρτημένο αυτό ένα χρόνο κοντά. Ένα χρόνο σαν του Δήμου. Και τώρα πάμε να μπούμε ακόμα και σε λεπτομέρειες νομοπαρασκευαστικές. Λοιπόν,
εμείς για τη σύνταξη αυτού του κανονισμού έχουμε λάβει τις διατάξεις του ισχύου. Εγώ δεν είμαι νομικός. Λοιπόν, το προεδρικό διάταγμα 270 του 81, αυτό περιγράφει ότι δεν είναι στην προβολή του καταστήματος και είναι αδιάθετο, αυτό προβλέπει δημοκρασία. Αυτό υλοποιείται με την κανονιστική διάταξη. Τι δίνουμε εμείς με τους πεζόδρομους? Στην προβολή του καταστήματος μέχρι το χώρο της διέλευσης των πεζών. Αυτό δίνουμε. Συμφωνούμε? Αυτό που είναι απέναντι γιατί δεν έχει οικοδομηθεί ή γιατί υπάρχει αγροτική τράπεζα. Εκεί είναι η ιστορία. Που αύριο η αγροτική τράπεζα μπορεί να κάνει μαγαζί. Και δικαστήρια. Αυτό ήταν άλλη υπόθεση δικαστήρια. Άλλη υπόθεση δικαστήρια. Ιδιοκτησία. Λοιπόν, αυτό λοιπόν μία και μοναδική δυνατότητα έχουμε να ακολουθήσουμε το προεδρικό διάταγμα που λέει δημοκρασία. Οι επιχειρηματίες που μας ακούν από κάτω έχουν μία δυνατότητα για να μην χτυπηθούν μεταξύ τους και φτάσουν τιμές στα μεσαόρια, να συλλογηθούν. Εκεί υπάρχει μια διαβομένη κατάσταση, εγώ τα λέω στα ίσα, πρέπει να συλλογηθούν. Αλλιώς αυτοί που έχουν δικαίωμα στη δημοκρασία πιθανόν να φτάσουν τις τιμές εκεί που δεν θα μπορούν να πληρώσουν. Πάντως, οι πιο πολλοί που υπάρχουν σήμερα στην πόλη, στο κέντρο της πόλης, πιστεύω ότι θα συλλογηθούν και θα υπάρχουν ίδιους προβλήματα. Δεν θα υπάρχουν τέτοιους προβλήματα. Υπάρχει μια διαβομένη κατάσταση. Δεν θα υπάρξουν. Δεν έχετε προσέξει κάτι άλλο. Δεν είναι μόνο περισσότερο, είναι θα μας κινούν απέναντι. Αλλά εγώ εκτιμώ να υπάρχει ένα πρόβλημα. Κατάσταση υπάρχει το χώρο του και αυτός ο χώρος για μένα, επειδή ο καθένας έχει κάνει τις επενδύσεις ανάλογες, αυτό πρέπει να πάρει και τα επόμενα χρόνια. Αν εκτός να αλλάξουν άτιμοι συνθήκες, δηλαδή να γίνει η ΓΟΥΙ, να γίνει πάλι κατάστημα ελληνικού ενδιαφέροντος και δίπλα και κανένα άλλο που είναι κλειστό τώρα γίνει κατάστημα ελληνικού ενδιαφέροντος. Προς το παρόν, αυτή η κατάσταση που έχει διαμορφωθεί, εγώ θεωρώ ότι αυτή πρέπει να ισχύσει. Αλλά το προεδρικό διάταγμα, αυτό λέει δημοκράτηση αυτών των χώρων που δεν είναι στην προβολή των καταστημάτων ή απέναντι στην πλατεία και πώς αυτά χωρίζονται. Δεν θεωρώ ότι θα υπάρχουν προβλήματα δικαστήρια. Ξέρετε, η παραχώρηση δεν είναι υποχρεωτική για το Δήμο. Δεν είναι υποχρεωτική. Αν δεν πάρεις άδεια λοιπόν, αν δεν καταβάλεις το αντίτιμο, δεν μπαίνεις χώρο. Υπάρχει κίνδυνος προσφυγής στα δικαστήρια εναντίον πιανού. Εναντίον πιανού. Έτοιμα δικό σου ικανοποιείται με βάση την νομοθεσία την κανονιστική που υπάρχει. Υπάρχει θέμα που θα πάει στα δικαστήρια. Ο Δήμος έχει την ευκαιρία κάποιους χώρους να μην τους δίνει. Έχει την ευκαιρία. Και αυτοί οι χώροι που δίνουμε τους περιγράφουμε εδώ. Περιγράφουμε εδώ. Έχει γίνει πολλή δουλειά. Για κάποιους που ασχοληθήκαμε, γιατί και εγώ με αυτούς που ασχοληθήκαμε, και μία και δύο και τρεις φορές απογεύματα και νύχτα, επί ώρες. Έτσι. Και θεωρώ ότι αυτός είναι κανονισμός δεν περιέχει μέσα καμία σκοπιμότητα. Ακόμα και στο κομμάτι αυτό που κάποιοι νομίζουν, καμία σκοπιμότητα, το προβλέπει το πολιτικό διάταγμα. Και εν πια περιπτώσει αυτός ο κανονισμός θα ισχύσει για όλους. Δεν θα ισχύσει κάτω το κούρ για έναν εκεί, ναι, για έναν άλλο, όχι. Θα ισχύσει παντού σε όλα τα διοικητικά μας όρια. Και στο κέντρο, αλλά και στην περιφέρεια που μέχρι πρόσφατα οι καποδιστριακοί δήμοι, οι πρώην, δεν είχαν καμία κανονιστική για τα καταστήματα. Εγώ θα ζητήσω το σώμα να υπερψηφίσει αυτόν τον κανονισμό, γιατί είναι ένας κανονισμός που περιέχει μέσα, αν θέλετε, την εμπειρία μας από προηγούμενα στα προβλήματα που δημιουργήθηκαν, περιέχει τη γνώση εμπειριών άλλων δήμων, κάποιοι υπάλληλοι κατέβασαν κανονισμούς άλλων δήμων. Το πώς θα αντιμετωπίσουν παρόμοια προβλήματα. Και θεωρώ ότι φτιάχτηκε όλο το καλύτερο. Απευθυνόμενος στους καταστηματάρχες που είναι εδώ στην αίθουσα και αν θέλουν να πάρουν και τον λόγο. Τους λέω ότι πρέπει να συνεχθούν. Το επιχειρηματικό κλίμα είναι ό,τι το καλύτερο για να πάμε μπροστά. Δηλαδή κανείς δεν πρέπει να τα χαλάσει το γειτονά. Εγγύα. Όπου δεν έχεις καλό κλίμα και μια φορά ο πελάτης θα πάει στο ένα μαγαζί, μετά θα πάει στο άλλο. Αν αρχίσουν οι μάχες
και μην πας τώρα και μεταξύ τους, θα φύγουν όλοι από μια περιοχή. Πρέπει να επικεντρωθείτε και σε κάποια άλλα ζητήματα που διευθύνει αυτή τη φορά. Τις παράνομες επεμβάσεις, που εγώ δίνω μεγαλύτερη σημασία σε αυτό, στους κοινόχρηστους χώρους. Με πρακτικές που έχουμε δει κατά το παρελθόν. Κοπή δέντρων ή κλαδέματα κάτω το κουρ για να διευκολυνθούν τέντες, να διευκολυνθούν καθίσματα κτλ. Μετακινήσεις δέντρων αυθαίρετα ένα βράδυ, ξυλώνουν το δέντρο από εδώ και βάζουν πλάκες, άντε να μας κάνουν το χαρτί για να το μεταφέρουν 2 μέτρα και πέρα. Αυτά αντιμετωπίζονται και μιλάνε για ανακλήσεις δύο παραχώρησης. Και πρέπει να τα προσέξετε σε επιχειρήματα. Έτσι. Εμείς θέλουμε να έχουμε μια καλή σχέση μαζί σας, ιδιαίτερα τα τελευταία χρόνια, αυτό που γίνει στην Κόρινθο και με δικό σας σκόπο και έξοδο πρέπει να διατηρηθεί, εκτός πολλά χρήματα. Εγώ χαίρομαι που έχουμε γίνει το επίκεντρο τα τελευταία χρόνια και κάποιοι άλλοι προορισμοί έχουν υποχωρήσει μπροστά στην Κόρινθο. Αυτό θα συνεχιστεί. Θα συνεχιστεί αν πάμε οργανωμένα, αν έχουμε ένα χαρισμό που τον τηρούν όλοι. Η παρανομία του ενός και η ανοχή από μια δημοτική αρχή δεν είναι καλό. Δημιουργεί πολλαπλασιάζει την ανομία. Αυτό το ξέρουμε εμείς σαν δημοτική αρχή. Εγώ θέλω να ακούσω και εσάς από κάτω, αλλά θεωρώ ότι αυτό που προτείνεται σήμερα στο Δημοτικό Συμβούλιο είναι αυτό ό,τι καλύτερο μπορούσε να προταθεί για να συνεχίσουμε να αναπτυσσόμαστε βιώσιμα και το διηνεκές και όχι να έχουμε μια ανάπτυξη όπως ζήσαμε σε άλλες περιοχές, δεν θα με αφήσω εδώ, που κάποια στιγμή το 8, το 9, το 10 ήταν γεμάτο κόσμο, 11, αλλά καταλάβαμε τα πάντα. Τα πάντα. Όλα. Καρέκλες και δυνάμω, καρέκλες στον πεζόδρομο, τελικά πρέπει να έκανε ένα καλό τσεντέρνετ. Μία-δύο, μας γύρισε ο κόσμος στην πλάτη και δεν πατάει συγκεκριμένη περιοχή. Φέτος και εκεί κάνουμε μια επανεκκίνηση σοβαρή και πιστεύω ότι θα έχουμε και μια αναστροφή του κλίματος. Λοιπόν, αυτά ήθελα να πω εγώ. Ζητάω την υπερψήφιση ενός κανονισμού που έχει καλά χαρακτηριστικά, εμπειρία ανεξαρτησμένη, δεν έχει σκοπιμότητες και πιστεύω ότι θα βοηθήσει την ανάπτυξη του Δήμου. Ο κύριος Χατζής, που είναι και ο ειδικός. Να απαντήσω στον κύριο Νόπουλο όσον αφορά το θέμα που έθεσε των χωρισμάτων. Προβλέπεται για να δούμε τα χωρίσματα, τα ύψη, όπως το σήμερα ο Σοφάς, και το ύψος και το είδος και η κατασκευή συγκεκριμένη. Και όλα αυτά τελούν υπό την έγκριση των τεχνικών υπηρεσιών του Δήμου και τις αρμόδιες υπηρεσίες προδομίας. Όσον αφορά το τέλος του πάρκου. Το τέλος επίσης έχει προβλεφθεί, δεν χρειάζεται να αρχίσει στο συγκεκριμένη κανονιστική, έχει αναφερθεί στα τέλη που ψηφίζουμε κάθε χρόνο και αφορά την κατάλληλη κοινοποίηση των χώρων. Και για τη συγκεκριμένη περιοχή και για όλες τις περιοχές υπάρχει ειδικό τέλος ανάλογα με την εικονικότητα της περιοχής. Ούτε έχει τεθεί θέμα από τους επαγγελματίες, ούτε υπάρχει το πραγματικό παράπονο, διότι νομίζω ότι οι τιμές είναι και σωστές και λογικές. Και δεν είναι του παρόντος. Όσον αφορά τώρα τις ασάφειες τις οποίες είπε ο κύριος επισήμενος, ο κύριος Παπάς, νομίζω ότι δεν υπάρχει καμία ασάφεια. Έχει γίνει τρομερή επεξεργασία επί ώρες ολόκληρες, νύχτες ολόκληρες, 15 βράδια τουλάχιστον βρεθήκαμε επί ώρες ολόκληρες στο Δημαρχείο μια ομάδα 15-20 ανθρώπων. Εκφράστηκε και εξετάστηκε και η τελευταία λεπτομέρεια. Λοιπόν, και στην ουσία τι κάνουμε, αποτυπώνονται η πραγματική κατάσταση. Σήμερα αποτυπώνεται η κατάσταση όπως έχει δημιουργηθεί. Κανονισμοί όπως είπε ο κ. Σταδέλης υπήρχαν, η αναγκαιότητα, η κατασκευή των πεζοδρόμων μας ανάγκασε να προβούμε σύνταξη του νέου κανονισμού, ώστε να προσαπειλήσουμε και να συμπεριλάβουμε και την τελευταία πιθανή ή ενδεχόμενη παρατήρηση από τους επαγγελματίες βασικά στον πεζόδρομο ή σε άλλες περιοχές όπου πρέπει να αναπτυχθούν ή στο κέντρο σχολείου. Λοιπόν, ο Δήμος λοιπόν έχει αποτυπώσει με τον κανονισμό αυτόν σε εφαρμογή των νόμων και των κανονισμών που ισχύουν. Δεν έχουμε κάνει κάτι κεφαλήμος. Κανονισμοί που υπάρχουν και ισχύουν, αυτοί έχουν επεδοθεί, αυτοί έχουν ληφθεί υπόψη και με βάση αυτούς έχει σταθεί η παρούσα κανονιστική απόφαση. Λοιπόν, ο Δήμος λοιπόν σε εφαρμογή των ισχυόντων, κανονισμών και νόμων θέτει σήμερα το κανονισμό αυτής που παρακολουθούν την εντοπίση των χώρων προς ψήφιση, έτσι, αποτυπώνοντας στην κυριολεξία την πραγματική κατάσταση που έχει δημιουργηθεί σήμερα. Έτσι όπως η αποτυπωτική κατάσταση αυτή φωτογραφίζεται και στον κανονισμό. Τίποτα λιγότερο, τίποτα περισσότερο. Λοιπόν,
Και αν υπάρχει το άρθρο 16, κύριε Πρόεδρε, που λέει ότι έχουμε δυνατότητα τροποποίησης κάποιου άρθρου κάποια διάταξη. Αν δούμε ότι υπάρχει θέμα στην υλοποίηση, στην εφαρμογή, υπάρχει μια σχετική διάταξη που μας δίνεται η δυνατότητα. Το άρθρο 16. Έχει δυνατότητα να έχει κάποια παράγραφο σε κάποιο σημείο για τροποποίηση ή αποσαφήνιση επί άρθρου. Έτσι, εγώ πιστεύω ότι διεκδικήσουμε και την τελευταία και την τελευταία είναι θέμα των ίδιων των καταστηματικών και των επαγγελματικών να συμμετέχουν ένα σημείο βασικά. Ένα σημείο, δύο καταστήματα. Είναι βασικά τα οποία έχουν γίνεται όλο ο λόγος ή το επίπεδο. Αν δεν υπήρχε αυτό το επιχειρηματικό συμφέρον μεταξύ των δύο καταστημάτων για ένα χώρο 15-20 τετραγωνικών μέτρων, δεν συζητάγαμε καν το θέμα του στιγμή. Θα διεκδικήσει και να υποψηφιστεί προς το Λούδι Καμπισίλη. Για το φωτισμό και τα απορροφημένα. Και για τα απορροφημένα όλα τελειώνουν υπό την έκθεση και τον έλεγχο των τεχνικών εργασιών. Αυτό δεν είναι ένα θέμα το οποίο δεν μπορούμε να το δεχτούμε, να είναι απορροφημένα κάποια πράγματα τα οποία είναι αντίκειται στην νομοθεσία. Δεν μπορούμε να απορροφηθούν. Αντίκειται στην νομοθεσία. Λαμβάνουν υπόψη και τους γενικούς οικονομικούς κανονισμούς και τον νέο οικονομικό οργανισμό και θα πάρουν ό,τι ο κανονισμός όπως είναι εδώ. Δεν είναι. Λύθηκαν υπόψη και οι συγκεκριμένες υπηρεσίες. Υπάρχει και δεν έχει καθένα και ο τελευταίος εξάρτησε την άποψη της ζωής. Έτσι, δεν υπάρχει το παραμικρό. Δεν θα πει κάποιος ότι με ψηλούν μερονικούν, δεν υπάρχει κάποιος που καταγηματίζει. Αυτό δεν το πει. Ναι. Πραγματικά έχει γίνει πολύ σοβαρή δουλειά, γιατί εγώ συμμετείχα σε κάποιες από αυτές τις συναντήσεις. Είναι μια διαδικασία που έχει τραβήξει πάρα πολύ καιρό. Έχει ενσωματώσει, εξ όσων γνωρίζω, και τις παρατηρήσεις και της προηγούμενης επιτροπής και της προηγούμενης δημοτικής αρχής. Βέβαια, αν κάποιος διαβάσει ένα κανονισμό, σίγουρα θα υπάρχουν πιθανόν κάποιες διαφοροποίησεις. Το άρθρο 16 όμως που λέει εδώ ο κ. Χατζής, ο αντιδήμαρχος και ο υπεύθυνος της ουσίας, το να κάνει όλη αυτή τη δουλειά, το να μαζέψουν αυτά τα στοιχεία, το προβλέπει αυτό. Υπάρχει διαδικασία τροποποίησης του κανονισμού που μπορούν να έχουν κάποια στοιχεία που θα δούμε και στην πορεία, μπορεί να είναι και περισσότερα, μπορεί να είναι και λιγότερα. Θα τα δούμε στην πορεία, να έρθει πάλι στην ποιότητα ζωής κάποια στιγμή, αν έχουμε κάτι, να γίνει μια τροποποίηση σε κάποιο σημείο που πιθανόν να υπάρχει μια δυσαρμονία. Να προχωρήσουμε κάποιος εκκαιρίες. Ο κοινωνικός οργανισμός έχει το μόφωνο και από την Επιτροπή Ποιότητας. Έχει το μόφωνο. Συγγνώμη, δεν το είπα εγώ, γιατί Εγώ ήμουν εκεί για το μόφωνο για διάφορους λόγους, δεν ήμουν σε αυτή την επιτροπή. Για ανημένες υποχρεώσεις, γιατί το μόφωνο δεν ξέρω. δεν έχει σημασία. Από αυτός που πάει στα Κύριε Μητροπούλε, μην με διακόπτετε, να σας πω το ότι το ομόφωνα σημαίνει στην παρούσα συνεδρίας. Αν εσείς ήταν ομόφωνος, αυτός που ήταν. Έτσι, θα το διατηρήσουμε. Λοιπόν, να συνεχίσουμε. Είναι εδώ κάποιοι από τους καταστηματάρχες της περιοχής που θέλουν να πούν την άποψή τους, να πούν όπως θα είμαστε αρκετά σύντομοι γιατί έχουμε περάσει τον χρόνο, θα λέτε το όνομά σας, ναι, και ελάτε όμως γιατί καταγράφετε μπροστά. Χαίρομαι που συμβαίνει αυτό, για πρώτη φορά. Κύριε Δημητριάδη, αν έχετε καλοσύνη εκεί που είναι ο Δράκος ή εκεί που είναι ο κύριος Καρασάβας. Γιατί έχουμε και την κάμερα που... Συγγνώμη λίγο. Χαίρομαι που συμβαίνει αυτό γιατί για πρώτη φορά θα ισχύσουν τα ίδια πράγματα για όλα τα μαγαζιά. Δεν θα γίνονται εξαιρέσεις. Ελάτε λίγο πιο κοντά. Ελάτε λίγο πιο κοντά, γιατί δεν σας... Λοιπόν, χαίρομαι που συμβαίνει αυτό το πράγμα. Χαίρομαι που συμβαίνει κανείς. Θα υπάρξει δικαιοσύνη για όλους. Δηλαδή, δεν θα υπάρξουν δικαιώματα ξεχωριστά για μερικούς που μαγαζιά και για όλους. Για όλους θα ισχύουν τα ίδια. Με μια σημείωση για αυτό, δηλαδή που είπατε, στην παράγραφο 3, ότι δεν μου αποσαφηνίζει εμένα αν θα το κάνει και τον Αδριάδη, δεν με προστατεύει. Γιατί πολύ καλά θα τα βρίσκουμε τον κύριο Καρασάβα, για παράδειγμα. Μεθαύριο όμως μπορεί να αλλάξει το μαγαζί. Τα μαγαζιά αλλάζουν τέτοια. Εμένα δεν μου προστατεύει ότι θα πει εγώ πρώτος το δικαίωμα το απέναντι φως του. Και αν και εφόσον δεν το θέλω εγώ, μπορεί να παρακολουθεί σε αυτόν που ενδιαφέρεται με καλή δημοκρασία. Αυτή είναι η μόνη. Αλλά δεν είμαστε σύμφωνοι με το διαδικασία. Αυτό λέμε. Δηλαδή,
Μπορεί σήμερα να είμαστε μια χαρά με τον κύριο Καραζάμα. Συγγνώμη σε διακόπτω κύριο Πετριάδη, επί της ουσίας συμφωνείτε δηλαδή και συμφωνούμε. Με μια απάντηση σε αυτό το πράγμα. Δεν έχει καθαρή ενεργειακή απολύευση, δεν ξέρω. Κύριε Γκέρτσα, είστε ο κύριος πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Συλλόγου, ο κύριος Γιώργος. Και ο κύριος... Εγώ δεν το ήξερα προσωπικά. Μπορεί να μιλάω δικό μου. Έτσι, δεν κάνει πάρτι. Εντάξει, μπορεί να μιλάω. Υπάρχει κάποιος άλλος που θέλει να μιλήσει από τους καταστηματάρχες? Αυτό μόνο αυτή η μία σας πω. Όχι, πραγματικά και ο λόγος αισθανθήκες συνοπτικός, αλλά νομίζω είναι γεωδοπιστικός. Επί της ουσίας συμφωνούμε σε αυτή την παραγωγή, σε αυτή τον κανονισμό. Γιατί να μην βάζει μια διαδικασία. Συμφωνούμε σε αυτόν τον κανονισμό. Τώρα να περάσουμε στο επόμενο τετρολογία. Ο κύριος Ζανόπουλος από 1 λεπτό για να συντομεύσουμε τον χρόνο. Κύριε Πρόεδρε, με την επιφύλαξη της δημοκρασίας, την επιφύλαξη της δημοκρασίας, γιατί περικλεί τον κίνδυνο να έρθει κάποιος, μπορεί και να μην είναι και από την κόρη του, να πάρει ένα μικρό κατάστημα και να πληρώσει και να καταλάβει χώρους δυσανάλογους με το μέγεθος της επιχείρησής του. Εμείς θεωρούμε ότι πρέπει να απαλληφθεί ο όρος δημοκρασία. Να αφήσουμε την πρόσωψη και την προβολή και το απέναντι και τους όμορους, αν θέλετε, τις όμορες επιχειρήσεις, αλλά να απαλλήψουμε τη δημοκρασία. Και βεβαίως πρέπει να οριστεί επακριβώς τι είναι ο αδιάθετος χώρος, γιατί θα δημιουργήσει πράγματι προβλήματα. Και νομίζω ότι μπορούμε να το διατυπώσουμε αυτό στην κανονιστική, όπως επίσης και κάποιες ενιαίες προδιαγραφές που έχουν εφαρμοστεί σε άλλους δήμους, όπως στο Δήμο του Ναυπλίου, όπου εκεί πράγματι είναι παυτωμένες οι κατασκευές και είναι και ανακλεινόμενες και καλύπτουν το πρόβλημα της ίδιας κατασκευής για όλους τους μήνες του έτους. Δηλαδή, ανακλίνεται από ύψος των 90 εκατοστών και πάνω, που είναι άλλο τόσο, και το καλοκαίρι μεν του κρέατο αέρας είναι χαμηλά, το χειμώνα είναι ψηλά για να προστατεύεται από τον άνεμο. Τέτοιου τύπου καλές πρακτικές από άλλους δήμους πρέπει να τις ακολουθήσουμε. Εφόσον αναδιατυπωθούν αυτά τα οποία συμφωνήσαμε εδώ πέρα και το θέμα ειδικά της δημοκράτησης, εμείς θα το ψηφίσουμε, αλλά με αυτή τη διατυπήση. Ο κ. Στογιανόπουλος. Νομίζω ότι αυτή υπάρχει δυνατότητα να δούμε κάποιες λεπτομέρειες. Μπορούμε, νομίζω, καταρχήν συμφωνώ με την κανονιστική. Κάποιες λεπτομέρειες που τέθηκαν και του κ. Παπάσου. Αν υπάρχει θέμα διευκρίνησης, να δούμε αν υπάρχει δυνατότητα. Μας δίνει μια απαθή για να υπάρχει. Αν υπάρχει κάποια που νομικά μπορεί να καλυφθεί, να μην υπάρχουν προβλήματα. Από εκεί πέρα, το εύκολο το οποίο παίρνουμε από τους καταστηματάρχες για τον απέναντι χώρο, νομίζω ότι μπορεί να προβλεφθεί ότι χορηγούνται στην εκχώρηση του χώρου εκ μέρους του Δήμου. Δηλαδή, είναι χορηγούνται αυτοί. Αν είναι εκπλώσεων ενδιαφέρον, νομίζω είναι σαφές. Λοιπόν, είναι σαφές έτσι ότι μπορεί να δει. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποιο πρόβλημα ότι να χορηγηθούν, ας πούμε, στην διεκδίκηση του απέναντι χώρου, εάν δεν υπάρχει, όχι αν δεν υπάρχει. Και μετά, αν δεν θέλουμε να έτσι το χώρο, να δοθεί η δυνατότητα να καλυφθεί από κάποιον παραπτήσιο κατάσταση. Και ο κύριος Δήμαρχος, μπαίνουμε στην ψηφοφορία. Εγώ θα κάνω πάλι την διευκρίνηση. Κάποιοι λένε καταργηθεί η δημοκρασία. Εγώ βλέπω μια διάταξη ποιος δικαιούται να πάρει και πού. Λέει, τους πεζόδρομους επιτρέπεται τα καταστήματα του τα καταστήματα στην πρόσωψή τους επί της ίδιας δρυμοτομικής γραμμής ή και στην προβολή τους στην απέναντι με δημοκρασία. Το λέει το προεδρικό διάταγμα. Δεδομένου το κέντρο παραμείνει ελεύθερος χώρος τουλάχιστον 3,5 μέτρα να διαγραμμίζεται. Ερώτηση προς αυτούς που είναι καταργηθεί η δημοκρασία. Ποια είναι η άποψή τους? Θα το έχει ο απέναντι ή ο δίπλα? Μια απάντηση. Για πέστε μου τι πρόταση έχετε. Αφού δεν κάνουμε δημοκρασία. Εγώ πιστεύω ότι η δημοκρασία δεν έχει νόημα. Δεν θα έχει νόημα γιατί θα συμμετούν τέλος. Δεν θα πρέπει να φτάσουμε 100 ευρώ και 200 τετραγωνικό, θα συμμετούν. Ερώτηση. Από τη στιγμή που καταργεί η δημοκρασία, ποιος έχει το δικαίωμα? Αυτός που είναι απέναντι ή αυτός που είναι δίπλα? Και ποιος θα τους δίπλα? Ερώτηση. Μπορείτε να μου πείτε. Πες μου μια ερώτηση. Με ποιον τρόπο θα διευθυντήσουμε το ζήτημα. Όχι με την δημοκρασία, ποιος το θέλει το χώρο. Πάτε την τεχνολογία. Ξέρω και εγώ. Πάτε.
Τέτοιο θέμα να καταργηθούν πρασία. Με ποιο τρόπο, να αλλάξουν τώρα. Δηλαδή προβλέπεται το νόμο μας. Το λέει, πρέπει τον νόμο σε βέβαια. Εκεί θα έχουμε κόλλημα, να ξέρετε. Εκεί θα τεράστιο Εκεί θα έχουμε κόλλημα. Ο κύριος Γκότσης, μιας και είναι και νομικός και έχει ασχοληθεί και με καταστήματα αρκετές φορές στο παρελθόν. Εγώ θα συμφωνήσω με τον συνάδελφο του κ. Παπαγιώτη για την αρχή της προβολής. Το προεδρικό διάταγμα του 81 προβλέπει τη δημοκρασία, εάν αυτό δεν μπορεί να διευθυνθεί αλλιώς, κάνει ρημοτομικά με συνάδελφο το κατάστημα. Εάν δηλαδή στην ευθεία της προβολής του καταστήματος δεν διεκδικεί ο ήδη υπάρχον ιδιοκτήτης, τότε μπορεί να τεθεί θέμα δημοκρασίας. Είναι τόσο ξεκάθαρο. Και χωροταξικά να το πάρετε τη μάχη. Είναι ανομαλία αυτό. Η δημιουργεί ανταγωνισμό χωρίς να υπάρχει λόγο. Και αύριο μεθαύριο έδωσε και το δημιουργία του μάλλον είναι επαγγελματίες 5 χρόνια στον χώρο. Ήρθε ένας άλλος. Από την Καστοριά από οπουδήποτε. Και δεν συνοείται με τους εκάστοτε του ανθρώπου. Δεν μπορείτε να κάνετε τα κανονιστική. Που πρώτα ο Θεός θα έχει ισχύει 30 χρόνια τουλάχιστον. Είδατε πόσο καθυστέρησε να αλλάξει το υπάρχοντα. Με γνώμονα ότι θα συνεχιστούν, ότι θα συνεπάρξουν. Το εύχομαι μονόψυχα. Και γέρα μου κάνει τόσο αυτές προθέσεις. Αλλά δείτε ότι. Ποια είναι η πρότασή σας, να την έχει ο απέναντι. Στην ευθεία, στην προβολή του, προτεραιότητα, όπως είπε και ο κ. Δημοκράτης. Προτεραιότητα και αν δεν, τότε ναι, να τεθεί να εργαστεί. Την υιοθετεί κάποιος την άλλη άποψη αυτή. Παιδιά σου. Την υιοθετεί κάποιος άλλος. Αφού υπάρχει το άρθρο 16, το οποίο λειτουργεί τροποποιητικά. Μπορούμε να δούμε την εφαρμογή και η εφαρμογή θα αναδείξει τα προβλήματα της κανονιστικής. Και εκ νέου μπορούμε να βελτιώσουμε. Στο παρόν και ένα θέμα. Από τη στιγμή που κάποιοι λέτε ότι πρέπει να καταργηθεί η δημοκρασία, η άποψη του κ. Γκότσου, που δεν είναι μέρος του Δημοτικού Συμβουλίου, αλλά είναι σεβαστή η άποψή του, λέει αυτός που έχει απέναντι να παίρνει και μετά τη ζώνη των 3,5 μέτρων να παίρνει το χώρο. Είναι μία άποψη. Είναι μία άποψη. Λοιπόν, είναι μία άποψη. Αυτή την υιοθετεί η πλειοψηφία του Δημοτικού Συμβουλίου. Όχι. Ο κύριος Σταυρέλης. Ο κύριος Σταυρέλης. Εγώ είμαι με την άποψη της δημοκρασίας. Γιατί μπορεί να έχουν δίκιο οι νομικοί και να τα λένε σωστά, αλλά θα σας πω το εξής παράδειγμα. Έχω απέναντι στην προβολή στον Αλέξανδρο τον Κουλιώτη μια απόσταση 15 μέτρα, γιατί η κανονιστική δεν μιλάει για ένα μαγαζί φωτογραφικό, ο τάδε με τον τάδε. 15 μέτρα απόσταση έχω στον Αλέξανδρο. Με τη λογική που ακούσαμε, εγώ έχω δικαίωμα. Προτιμησιακό δικαίωμα. Ναι. Ο δίπλα όμως τον Αλέξανδρο που είναι στο 1 μέτρο, λέει όχι. Δεν γίνεται, αυτός δεν μπορεί να πάρει, θα πάρω εγώ που είμαι απέναντι στα 15 και δεν θα πάρει δίπλα. Μα δεν έχει λογική αυτό όμως. Γι' αυτό λοιπόν καλύτερα να λέμε δημοκρασία και θα τα βρούμε μόνοι. Αυτή είναι η άποψη. Και το περιγράφει, συγγνώμη κύριε Χατζή, να το περιγράφει το πολιτικό διάταγμα και τις τρελώσεις. Για την από την πλευρά. Να πάμε λοιπόν στην εθνική αντίσταση. Για πέστε μου κάτι. Με τη λογική αυτή που διατύπωσε σεβαστή άποψη του κ. Γκότσου. Ένα κατάστημα σήμερα από απέναντι δεν υπάρχει ενδιαφέρον. Ο χώρος αυτός, κατά την άποψη κανονιστικής, θεωρείται αδιάθετος και ο Δήμος τον βγάζει στην Πρασία. Δική του επιλογή. Δεν τον βγάζει κανένας. Για πέστε μου το οποίο όπως είναι σήμερα δεν έχουμε. Κάποια καταστήματα θα πάρουν εκεί από την απέναντι πλευρά τεράστιους χώρους και να αναιρείται ακόμα και το κοινόχρηστο. Αν είναι 100% δικαίωμα της επιχείρησης και όχι δικαίωμα που έχει μέσα από μια δημοκρασία που την κάνει ο Δήμος αν επιθυμεί. Ναι, να πω κάτι τέτοιο, κύριε Πρόεδρε. Η δημοκρασία είναι υπέρ του συμφέροντος του Δήμου. Η δημοκρασία είναι υπέρ του συμφέροντος του Δήμου σε κάθε τελευταία ανάλυση. Όσο περισσότεροι ενδιαφερθούν, τόσο πιο ψηλά θα πάει το ποσό το οποίο θα εισπράξει το Δήμο. Εντάξει, υπέρ του συμφέροντος του Δήμου. Αν δεν συνεννοηθούν, συμφέρει το Δήμο η δημοκρασία. Διότι θα έχει περισσότερα έσοδα, απλά πράγματα. Λοιπόν, να πούμε στην ψηφοφορία, γιατί δεν θα βρούμε άκρη, γιατί είναι στο θέμα. Και κάτι άλλο να καταλήξουμε. Εσείς πιστεύετε ότι η διευθέτηση θα πρέπει να γίνει με απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου με χαρακτηριστικά πολιτικά, αυτοδιοικητικά? Αυτό δεν είναι εύνοια ενός Δημοτικού Συμβουλίου για μια διαμορφωμένη κατάσταση? Πέστε μου, η άλλη λύση είναι η πλειοψηφία λοιπόν, αλλά τι συμφέροντα εκφράζει κατά την πλειοψηφία το Δημοτικό Συμβούλιο να πει ευρωούμε αυτούς. Γιατί μπορεί να μια πρόταση εδώ να πει θα πάρουμε μισό οι απέναντι. Άλλη άποψη.
με βάση τη σημερινή κατάσταση. Αυτό πιστεύετε ότι είναι δυνατόν να διευθυνθεί και αυτό είναι δίκαιο μια συγκυριακή πλειοψηφία ενός Δημοτικού Συμβουλίου να καθορίζει σχέσεις επιχειρηματικές με πλειοψηφίες, θα πάρουμε. Υπάρχει ένα πολιτικό διάστημα που γι' αυτό διατυπώνει την άποψη η αδιάθετη με δημοκρασία. Γιατί δεν μπορεί το κάθε Δημοτικό Συμβούλιο όταν αλλάζουν οι σχετισμοί να αλλάζει τον τρόπο. Σκεφτείτε ένα κατάστημα τώρα, μετά από λίγα χρόνια, να αλλάξουμε τους όρους. Και να πούμε, επειδή θέλουμε εμείς, εκεί θα δώσουμε 2 μέτρα στον πεζόδρομο, κατεβαίνοντας δεξιά στην Κολοκοτρώνη θα δίνουμε 2 μέτρα, αριστερά θα βρούμε 4. Και να μένει το 3,5 στη μέση. Δηλαδή αυτό δεν είναι σωστό να γίνει. Λοιπόν, βέβαια μια κουβέντα μόνο. Αν είναι για να βοηθήσει, να το ακούσουμε. Δεν μπορεί ένας κανονισμός, μια κανονιστική διάταξη που ψηφίζουμε εδώ να επαφίεται στο αν θα συμφωνήσουν 2 επιχειρηματίες που έχουν αντικρουόμενα συμφέροντα ή όχι. Προφανώς μεταφέρουμε τη δική μας ευθύνη να φτιάξουμε μια κανονιστική διάταξη πλαίσιο το οποίο θα το εφαρμόζουν οι επιχειρηματίες σε κάποιους άλλους που δεν έχουν αυτό το δικαίωμα. Και δεν πρόκειται να λειτουργήσει. Μπορούμε λοιπόν να περιλάβουμε την αρχή της αναλογικότητας των ομόρων, δηλαδή αυτοί που είναι όμοροι με τον αδιάθετο χώρο να πάρουν αναλογικά με τα τραπεζοκαθίσματα τα οποία πληρώνουν για τα υπόλοιπα ένα κομμάτι από τον αδιάθετο χώρο και μετά, αν και αυτό δεν γίνει, δεν θέλει δηλαδή κάποιος από τους 2, μπορούμε να κάνουμε τη δημοκρασία, αλλά δεν μπορούμε να περιμένουμε να συμφωνήσουν οι επιχειρηματίες πάνω στο θέμα αυτό. Και εμείς πρέπει να πάρουμε αυτό που είπαμε την αρχή να το κλείσουμε, νομίζω να το συζητήσουμε. Νομίζω ότι το προεδρικό διάταγμα, γι' αυτό υπάρχουν και νόμοι και τα προεδρικά διάταγμα, για να βάλουμε μια τάξη στα πράγματα, γιατί αλλιώς θα γίνουμε ζούγκλα και θα αλλάζουν οι φωνές της κάθε δημοτικής αρχής ανάλογα με την δημοτική αρχή. Άρα, με την εισήγηση. Ο κύριος Πρωτογιώργος, ο κύριος Λαπρινός, ο κύριος Ανδρέας με την εισήγηση, ο κύριος Δικρυλάκης, ο κύριος Κεφάλας, με την εισήγηση, ο κύριος Βλάσης, ο κύριος Παπάς, με την εισήγηση, ο κύριος Καπούς με την εισήγηση, ο κύριος Ζανόπουλος, όχι. Ο κύριος Ζανόπουλος, όχι. Ναι. Ο κύριος... Ναι, βασιλεύω να το έχω 16. Ναι. Ο κύριος, ναι. Ο κύριος Στογιανόπουλος, ναι. Η κυρία Δημητριάδη, ναι. Όχι. Κατά πλειοψηφία. Ευχαριστούμε τους κατασυμματάρχες για τον χρόνο που διέθεσαν και μας ανέχθηκαν. Το θέμα το 6. Και έγραφο της πρωτοβάθμιας εξπέρασης Κορινθίας για την κάλυψη κοινωνικών εξόδων και δυνατότητα στέγασης των υποίδρυσης τμήματων ένταξης του Πέραντου και 12 του Δημοτικού Σχολείου Κορίνθου, 3ου Δημοτικού Σχολείου Κορίνθου, 6ου Δημοτικού Σχολείου Κορίνθου, Δημοτικού Σχολείου Αρμηνής και Δημοτικού Σχολείου Αττικίων. Κάπου είχα εδώ δει τον πρόεδρο ομόφωνα. Ήταν ο πρόεδρος του Τωρίου Πρόεδρου. Ομόφωνα. Το έκτο ομόφωνα. Από την πληροφόρηση που έχω, καταρχήν δεν είναι μόνο τα ζητήματα ένταξης, αλλά δεν υπάρχουν υποδομές. Δηλαδή το έξω του σχολείου, από ό,τι ξέρω, ήδη δίκη αίθουσα για τις υπάρχουσες τάξεις. Λοιπόν, επίσης και Αλμυρή και αλλού, δεν υπάρχουν αυτές οι αίθουσες. Υπάρχει πρόβλεψη όσον αφορά να υπάρχουν αίθουσες για να γίνει αυτό η υλοποίηση αυτή την απόφαση του Συμβουλίου. Να σας μπορώ να βοηθήσω, επειδή και εγώ είχα αυτή την ίδια πορεία με εσάς και πήρα και την πρωτοβάθμια αφενός, αλλά μίλησα και με τον κύριο Χρυστοδουλόπουλο, αλλά και με τον κύριο Βράδο. Είναι κάποια τμήματα ένταξης, παρακαλώ. Ναι, είναι κάποια τμήματα ένταξης για κάποια παιδιά με ιδιαίτερες δεξιότητες, ένα παιδί, ας πούμε, 2 του υπάρχουν, για να, σύμφωνα με το νέο πλαίσιο, να τα εντάξουν στην κοινωνία. Αυτό δεν είναι επειδή είναι και κατηδία. Έχουν κάποιες μαθησιακές δυσκολίες και είναι αναμαθητικές δάσκαλοι. Είναι μεμονωμένα. Επιπλέον μεμονωμένα. Δηλαδή θα εξπολάσει, έφυγε ένα πρόγραμμα που δηλαδή... Ναι. Ομόφωνα. 7. Το έγκριση της παράδειγμα 23-2016 απόφαση του Διοικητικού Συμβουλίου του Νομικού Προσώπου και της Κοινωνικής Πολιτικής του Δήμου Κορινθίων για αναμόρφωση του προεκλογισμού 2016.
Έχετε δει την εισήγηση, Όχι, δεν την έχουμε δει. Δεν το έχουμε πάρει το θέμα. Δεν το έχετε δώσει το θέμα. Για να μάθουμε στον προπολογισμό. Όχι, συγγνώμη, το έχουμε δει. Ομόφωνα. Έγκριση της υπαρίθμου 6-2016 απόφασης του Διοικητικού Συμβουλίου του Δημοτικού Λιμενικού Ταμείου Πολιτείων. Εντάξει. Ομόφωνα. Παρακαλώ. Δεν συμφέραμε αυτό το θέμα και είπαμε να είναι για όλη τη θητεία. Είναι λάθος και βάλαμε μόνο για πέρσι. Άντε πέρυσι. Φέτος πάλι η απόφαση λέει για το 16, αν δεν κάνω λάθος, Πώς κάνω λάθος. Δημιούργησε θέμα ο κύριος Κλίνος και μας είπε ότι θα κάθε χρόνο... Όσο παιδί μου, ο Παναγιώτης, Το ξέραμε το θέμα. δεν είναι δυνατόν, γιατί τώρα εσένα μπορεί να σου κόψει 3-4 μήνες. Το πέρσι δεν πληρώθηκα. Εγώ θεωρώ ότι η απόφαση πρέπει να είναι για τον Δελέγιο και μέχρι το εφ' μέχρι το τέλος της θητείας. Η απόφαση θα είναι 2016 και εφ' εξής, όπως έχουμε κάνει και για τα Αυτό άλλα είναι η δική σας απόφαση να πάρουμε και τη δική μας. Ομόφωνα είναι διαδικαστικό και το καταστοτήσαμε. Δεν το έχουμε πάρει. Ζητάμε πολύ. Κατάρτιση και ψήφιση κανονισμού λειτουργίας του νομικού προσώπου και πάρει του μελετητή. Όχι, αν δείτε τα δύο email από το οποίο πήρα, μαζί μου δεν υπάρχει. Δεν αν το έχετε πάρει το ονομάζουμε. Εγώ το έχω λάβει πάντως στο κινητό μου γιατί θέλω για επαλήθευση. Το άνθρωπο το σκόμι το θέμα. Ναι. Το αναβάλουμε. Είναι 1,5 μήνα. Το αναβάλουμε στο επόμενο συμβούλιο. Αναβάλουμε παιδιά. Θέμα 10. Αίτηση παρέτηση του Μιχαήλ Περόγαλου από μέλος της ΔΑΕΚ. Ο Μιχάλης ο Περόγαλος για προσωπικούς λόγους μας έχει στείλει την αίτησή του να παραιτηθεί. Ο αναπληρωτής από τον κύριο Μιχάλης δεν είναι τακτικός και... συμφωνούμε που τον έχει την εταιρεία ως αναπληρωτής. Ο Πινιάλης ο Σταύρος, ο αναπληρωτής, παίρνει τη θέση του κυρίου Περόγαλου και να αναπληρωτεί τον κύριο Οικονόμου. Συμφωνούμε. Ομόφωνα. Το 11. Έγκριση πρωτοκόλλου προσωρινής και οριστικής παραλαβής του έργου ανάληξης. Ομόφωνα. Το 12. Έγκριση πρωτοκόλλου προσωρινής και οριστικής παραλαβής του έργου κατασκευής χωροκάπητα ποδοσφαιρικού γηπέδου Άσου. Ομόφωνα. Συγκρότηση επιτροπής προσωρινής και οριστικής παραλαβής του έργου κατασκευής της σύνδεσης οδοσήμανσης στη Συμβολή των Οδών Εθνικής Αντιστάσεως Άρους. Κύριε Καρδούλη, ένα νούμερο. 15. Ο κύριος Βανόπουλος, ένα νούμερο. 20. 15-20 και προχωράμε μετά να βγούμε και τα υπόλοιπα, μετά αμέσως. Το 15 πρώτο, είναι. 15 Φαρμάκης Γιώργη. Και το 20 είναι Παρτσινέδουλος Κωνσταντίνος. Εδώ είναι το αμέσως μετά είναι το πλημμάλι. 14. Συγκρότηση επιτροπής προσωρινής και οριστικής παραλαβής του έργου διαμόρφωσης Βαραδιακής Ζώνης στη θέση Ποσειδονία Κορίνθου. Κύριε Καντούρη. Ο κύριος... 13 είπατε, 13 ο κύριος Ανώπλος, ένα νούμερο. 7. Πάλι να το ξαναπούμε. 14 συγκρότηση επιτροπής Αλέξανδρος. Συγγνώμη. Νούμερο, ο κύριος 31. Ωραία. Κοντογιώργος Αναστάσιος. Και το πιο νούμερο με την κυρία Ανώπλου είναι 7. Κουργιώργος Αλέξανδρος. Δώσαμε εδώ και τα νούμερα να τα βρείτε παιδιά. Άλλο. Τροποποίηση τεχνικού προγράμματος και δημοτικού προϋπολογισμού έτους 2016. Τροποποίηση είναι το 15. Εδώ το 14 το είπαμε. Το 15 τροποποίηση τεχνικού προγράμματος και δημοτικού προϋπολογισμού έτους 2016. Είναι κάποια θέματα τακτοποιητικά, περιλαμβάνει και ένα θέμα που ανέφερε ο κ. Δήμαρχος για να ενισχυθεί κάπως ο κωδικός για τα έργα που είναι για το πράσινο σημείο, για τα απορρίμματα και τα σχετικά. Είναι εδώ. Η βασική τροποποίηση είναι αυτό που θα σας πω όταν κουβεντιάζαμε τα πρώην ημερήσιας διάταξης. Εδώ γίνεται κάτι τυπικές καταργήσεις και ουσιαστικά τι γίνεται. Ενισχύουμε και δημιουργούμε. Μισό λεπτό το κομμάτι αυτό. Προμήθεια εξοπλισμού διαχείρισης αστικών στερεών αποβλήτων. Πάει σε 200.000 ενώ πάει 326. Έχουμε τους κάδους του Γαριμάκη την άλλη φορά. Ομόφωνα, συμφωνούμε.
Το 16 σίγουρα. 16. Μίσθωση ακινήτου για τη στέγαση του 14ου της αγωγείου πολίτου. Να γίνει εκκίνηση για να γίνει δημοπράξη. Ομόφωνα. Το 14ο που είναι να πει το δώσουμε πασχετικά. Ναι, τρεις φορές 4. Ναι, εσωτερική περιοχή. Δεν έχει γίνει τώρα. Είναι να σας πω και πού είναι. Διάφορα. Περιμένετε. Το συνηθισμό. Το συνηθισμό. Εντάξει, δηλαδή είναι μέσα στις συγκίσεις. Έχουν πάρει. 17. Εκμίσθωση του δημοτικού εκκινήτου στο δημοτικό, στη δημοτική κοινότητα εξαμιλίων. Να ξαναβγεί πάλι σε δημοπρασία. Με τηλεφωνική επικοινωνία που είχαμε με την περιφέρεια, ακυρώθηκε η δημοπρασία. Είχαν προβλήματα να πω για την ακύρωση όσον αφορά την νομιμοποίηση του κτηρίου και κάποια τεχνολογικά που είχε διαφορά με αυτό που είχαμε κάνει στην δημοκρασία. Έχουμε συνειδητοποιήσει το ψάχνο. 18. Εκμίσθωση δημοτικού εκκινήτου στην τοπική κοινότητα Άσου. Είναι κάτω από το κοινοτικό κατάστημα, το κατάστημα και το αναψητήριο που υπήρχε. Θα επιχειρήσουμε άλλη μια φορά να την κάνουμε. Δημοτική κοινότητα. Δημοτική κοινότητα. Πότε να βρεθεί αυτή τη φορά να πω λέω. Ομόφωνα. Να το κάνεις καπί. Θέλουμε να το κάνουμε κάτι. Παρακόλληση. Ομόφωνα. Παρακόλληση. Ναι, κύριε Καραμάκη. Παρακόλληση χρήση του τηλεφωνικιακού σταθμού της Αμυλίας στο κέντρο κοινωνικής πολιτικής. Ομόφωνα. Επιστροφή ποσού ως αφαιρετή των πλανήτων. Με τον τηλεφωνικιακό σταθμό. Το νομικό πρόσωπο, αγαπητή Τίνα, να προσπαθήσουμε σε σύντομο χρονικό διάστημα, αν είναι δυνατόν και μέσα στον Απρίλιο, να γίνει η μεταστέγαση. Έτσι. Γιατί έχει τελειώσει μεγάλο χρονικό διάστημα, είναι από διάφορα προβλήματα γραφειοκρατικά, δεν έχει έρθει το Ελληνικό Συμβούλιο. Επιστροφή ποσού ως αφαιρετή των θεμελιωθέντων. Έχετε πάρει την εισήγηση ομόφωνα. 21. Ορισμός εκπροσώπου του Δήμου για τη συνεργασία με σύνδεσμο προστασίας και ορθολογικής ανάπτυξης του Επιχειρηματικού Κόρπου Αρίων με θέμα τουριστική προβολή του Δήμου. Για τη Δήμου. Η κυρία Χρισταρά που είναι και η αρμόδια του Δήμα. 22. Επιχορηγής πολιτιστικών συλλόγων σωματείων. Εδώ έχουμε. Ναι, έχουμε το Πολιτιακό Θέατρο Βασίλης Ρώτας 6.000. Η Θεατρική Σκηνή Χιλιομοδίου 3.000 και του Αγίου Βασιλείου Θεατρικό Σύλλογος 2.000. Τι θα κάνει ο Ρώτας? Εάν ήδη 10 δωρεάν παραστάσεις από τη φάση και θα πάει και στα υπόλοιπα χωριά. Έχει ολόκληρο χρόνο εδώ. Πόσα? 6 μέρες τώρα. 6.3.2. Κάθε μέρα θα αναπτυχώ. 6.000 θεατρικό, Ολυμπιακό Θέατρο Βασίλης Ρώτας. Θεατρική Σκηνή Χιλιομοδίου 3.000. Θεατρικό Σύλλογος Αγίου Βασιλείου 2.000. Συμμετοχή του Δήμου στην έκθεση με τίτλο Ελλάδος Γέφυρο θα πραγματοποιηθεί στο Εκκλησιακό Κέντρο Περιστερίου από 15 έως 18 Τετάρτου 2016. Στο 23 θέμα η κυρία Χρισταρά μπορεί να μας πει δύο κουβέντες αν έχει το χρόνο. Ναι, πρόκειται για μια έκθεση αφιερωμένη στη γαστρονομία, τον τουρισμό και τον πολιτισμό. Θα τολμήσουμε να πάμε, θέλουμε τη βοήθεια όλων σας. Θα έχουμε δικό μας περίπτερο, θέλαμε δικούς μας παραγωγούς να βρούμε. Είναι ένα πρωτοκόλλημα, έχει γίνει προετοιμασία, πιστεύω να έχουμε συμφωνηθεί να πάμε καλά. Εδώ κάπου ήταν το περίπτερο μέσα που... Ναι. Δεν κάποιος το έχει πάρει στο διάγραμμα. Τα χρήματα είναι 3.000. Συμφωνούμε ομόφωνα ούρα θα μας κατασκευάσουμε ο Δήμος είναι δωρεάν. Απορεί ο Δήμος Περιστερίου το χώρο δωρεάν. Ή το πληρώνει? Το περίπτερο πληρώνει. Στην ΑΦΕ η εταιρεία αυτή θα μας κάνει όλη την έκθεση. θα μας κάνει τα χωρίσματα και το ένα από τα χωρίσματα το κεντρικό θα έχει το σήμα του Δήμου πάνω και θα γράφει και κάποιο σύνθημα. Πόσα μέτρα είναι? 24 τετραγωνικά. Έχει 110 τετραγωνικά. Βγαίνει ακριβώς 3.000 μαζί με το κουβιάδο. Έχει εδώ και την οικονομική προσφορά. Δεν το έχουμε πάρει αυτό, γι' αυτό το Συμφωνούμε ομόφωνα. 24. Έκθεση του Κέντρου Ιστορικών και Λογογραφικών Σπουδών Κορινθίου και συμμετοχή του Δήμου στα πάντα διοργάνωση συνεδρίου. Αυτό είναι το συνέδριο αυτό που γίνεται, εδώ και είναι το τρίτο, που διοργανώνει το Κέντρο Ιστορικών και Λογογραφικών Σπουδών Κορινθίας. Κάνει δύο, ένα τρία. Ναι, είναι το τρίτο. Είναι το κόστος 1.950 ευρώ με ΦΠΑ.
Εμείς παίρνουμε την ευθύνη ενός μέρους των εξόδων. Τα έξοδα του συνεδρίου, το έξοδο του συνεδρίου είναι πολύ μεγαλύτερα. Για το συζήτημα τώρα. Το συνέδριο θα έχει πάρα πολλούς επιστήμονες που θα αναπτύξουν τις απόψεις για το θέμα που αφορά τα μοναστήρια του νομού μας, τα κοσμιακά μοναστήρια. Εντάξει, εμείς θα αναλαμβάνουμε μόνο το κομμάτι που έχει να κάνει με τη διαμονή αυτών που θα μείνουν σε συγκεκριμένο ξενοδοχείο που στοιχίζει 1.950 ευρώ. Εντάξει. Ομόφωνα. Θα βγει μετά. Βγαίνει μετά το βιβλίο. Ο κύριος έχει κάποια δραστηριότητα να μην υπάρχει το κέντρο. Μέσα από την αναδείξη τι είναι αυτό το πράγμα που το κάνει, είναι και όλα αυτά που είδαμε, έτσι που δεν είναι με σοβαρότητα. Υπάρχει μια δραστηριότητα που έχει τέτοια παρουσία στα δρόμενα του λόγου. Κύριε Ψογιανόπουλο, αυτό το κέντρο είναι να διοργανώνει πέραν των κάποιων άλλων δραστηριοτήτων που έχει φιλοσοφικού, ιστορικού περιεχομένου, διοργανώνει κάθε χρόνο εδώ και 3 χρόνια ένα πραγματικά μεγάλο συνέδριο. Ποιοι είναι γνωστοί Κορίνθιοι που ασχολούνται με αυτό? Είναι μια κυρία, εγώ δεν είναι κυρία Κυριακοπούλου, είναι ο κύριος Πιέρος, ο Νίκος, ο Μηχανικός, υπάρχουν πολλοί γνωστοί. Η Κυριακοπούλου, η Ελένη, μια νομικός είναι νομίζω είναι και εσύ. Τον Άσο είναι. Ο Δάσκαλος, λίγο και ο Πιέρος, είναι πολύ όχι, είναι πραγματικά καλό. Εγώ πήρα και το βιβλίο που εξέδωσαν πέρσι, είναι εκπληκτικό. Λοιπόν, τα συνέδρια τα προηγούμενα τα οποία έχουν γίνει, το αντίστοιχο υλικό έχει εκδοθεί και είναι καταγραφές που πιστεύω ότι είναι απαραίτητες να γίνουν σε επίπεδο νομού. Έτσι, αυτά που έχουν γίνει τώρα είναι πολύ σημαντικά. Πραγματικά είναι. Συνδιοργάνωση και όλη την ανεργία με τον Δήμο Πατρέων. Λοιπόν, έχετε την εισήγηση 680 ευρώ με ΦΠΑ. Δεν έχετε πάρει την εισήγηση? Δεν σήμερα. Ναι, γιατί μας ήρθε μας σήμερα, γι' αυτό δεν έχετε πάρει 680 ευρώ. Και ταυτόχρονα, για να ενημερώσει το σώμα, ο Δήμος Κορινθίων θα φιλοξενήσει στο πιστό γυμναστήριο αυτούς οδηφόρους που έχουν ξεκινήσει από την Πάτρα και κάποιοι παίρνουν και κατά τη διάρκεια της διαδρομής. Επίσης, κατά τη διάρκεια της εκδήλωσης, λοιπόν, και κατά τη διάρκεια της εκδήλωσης ο Δήμος θα παραχωρήσει και τα χάρτινα τα οποία θα παίξουν και υπάρχουν και κάποια άλλα δευτερεύοντα θέματα που συμβάλλουν για να πετύχει αυτή η εκδήλωση που πιστεύω ότι θα είναι μια φωνή διαμαρτυρίας για αυτό που βιώνουμε στην χώρα μας τα τελευταία 7 χρόνια με την ενεργεία δεν θα έχει. 8 η ώρα θα γίνει η υποδοχή αύριο μπροστά από το Δημοτικό Θέατρο. Πάμε στο 26 παιδιά, ομόφωνα ώρα, αύριο θα πάμε εκεί, να είμαστε εκεί πέρα, δεν έχει ιδιαίτερη διευκρινή στο θέμα του. 26, έγκριση πίστος για τον ένατο λαϊκό αγώνα, ομόφωνα. Έγκριση πίστος για την περιφορά του Επιτροπείου, ομόφωνα. Διοργάνωση του ένατου λαϊκού αγώνα απλά αποσύρεται. Γιατί δεν έχει έρθει εισήγηση από την αντίστοιχη οικονομική υπηρεσία ως προς το θέμα των μεταλλίων. Δεν έχω γίνει και να ρωτήσει. Και δεν έχουν βέβαια, δεν έχει εισήγηση, δεν έχουν γίνει ανάπτυξη για τη διαδικασία. Λοιπόν, 29, δεν τελειώσαμε κυρία Τάνια, σε 2 λεπτά θα τελειώσει. Διοργάνωση ενός του φεστιβάλ Μαθητικού Θεάτρου Κορίνθου. Από ποιον? Στο Δήμο. Από διοργάνωση, ναι. Διοργάνωση ενός του φεστιβάλ. Ναι, γιατί δεν θα περνάω γρήγορα. Είμαστε 29. Ο Δήμος διοργανώνει το ένα το φεστιβάλ Μαθητικού Θεάτρου στην Κόρινθο. Το ποσό που η δαπάνη είναι 6.476 με ΦΠΑ και τι περιλαμβάνει. Ο οργανωτής είναι το Βασίλη Ρώτας ή με το κεφάλι? Όχι. Λοιπόν, σήμερα μάλιστα δώσαμε και στο ίδιο το πρωί. Ο κύριος Καράγιουδας από την πρώτη μέρα που έχουμε καθιερώσει αυτό το θεσμό είναι αυτός που ουσιαστικά εθελοντικά βοηθάει για να στηθεί αυτή η σημαντική διοργάνωση.
φέτος για πρώτη φορά αποκτά περιφερειακά χαρακτηριστικά, θα είναι εστίαση εκτός των χώρων πολιτείας που ήταν μέχρι τα προηγούμενα χρόνια, θα είναι Απαλμονίδα και Μεσσηνία. Εμείς ουσιαστικά καλύπτουμε για μία μέρα που φαίνεται για τη Μεσσηνία δαπάνες διαμονής και τις υπόλοιπες ημέρες μετά το τέλος της παράστασης καλύπτουμε και τα έξοδα διατροφής των μελών των θειάσεων, τα παιδιά δηλαδή, με κάποιους καθηγητές συνοδούς. Η προσπάθεια είναι πολύ σημαντική, τα έργα πιστεύω όπως και τα προηγούμενα χρόνια όλα τα παιδιά για παίξουν τα έργα έχουν αφιερώσει τον δεύτερο χρόνο τους, έχουν επαγγελματικά χαρακτηριστικά. Δηλαδή εγώ θα σας καλέσω όλους να δείτε. Κάθε χρόνο έχουμε μεγάλη συμμετοχή, θα έχουμε και φέτος, αλλά είναι καλό να δείτε, κατά τη διάρκεια του εναήμερου αυτού, μπροστά στο έδριο θα υπάρχει και μια έκθεση με τις κατασκευές από το επαγγελματικό λύκειο, που είναι και διευθυντής ο κ. Δράκος, πάντα έτσι το συνδυάζουμε, και ταυτόχρονα θέλουμε να περάσουμε και ένα μήνυμα όσον αφορά τον επαγγελματικό προσανατολισμό των νέων παιδιών, να τους δείξουμε ότι το σχολείο, το επαγγελματικό λύκειο που είναι στην Ελλάδα τεχνική επαγγελματική εκπαίδευση είναι παραξηγημένη, ότι είναι ένα σχολείο που μπορεί να δώσει και το απολυτήριο που είναι άξιο, αλλά ταυτόχρονα να δώσει και επαγγελματικά δικαιώματα μέσα από τα στοιχεία τα οποία δίνονται. Τέλος πάντων, επανέρχομαι στο θεατρικό, θεωρώ ότι είναι ένα σημαντικός θεσμός, φέτος θα είναι ακόμα πιο επιτυχημένο γιατί παίρνει περιφερειακά χαρακτηριστικά. Κύριε Πρόεδρε, έχουμε ένα δημοτικό θεατρικό εργαστήριο. Αυτό δεν το βλέπω να αξιοποιείται πουθενά. Είναι πάντα ο κ. Καράγιος μπροστά σε τέτοιες εκδηλώσεις. Δεν κάνουν καλά τη δουλειά τους εκεί, δεν είναι ικανοί, δεν ξέρω. Γιατί δεν αναλαμβάνουν να διοργανώσουν. Αυτό με το κέντρο πολιτισμού και πληθυσμού που ανήκει το εργαστήριο. Νομίζω σε εσάς, δεν ανήκει εδώ. Ομόφωνα το θέμα τώρα το θέατρο. Όσον αφορά το διοργανωτήρα, δεν το πάει νερό. Κύριε Ανόπουλε, δεν είναι αν μπορούμε να τα καταφέρουμε να δημιουργήσουμε εμείς το φεστιβάλ. Είναι μια πάγια εκδήλωση την οποία έχει αναλάβει ο Δήμος. Ο Δήμος, όσο προσέχετε, έχει αντιδημαρχία που ηγηθούν. Άρα λοιπόν μπορεί να βάλει εκδηλώσεις και να κάνει εκδηλώσεις σε αυτού του επίπεδου από μόνος του. Λοιπόν, η ερώτηση είναι με το συγκεκριμένο. Το θεατρικό εργαστήριο φέτος αξιοποιείται με τα έργα τα οποία έχει σταματήσει να βγάλει και από πρώτη από τις 6 Μάη και μέχρι τα μέσα Ιουνίου θα υπάρχουν παραστάσεις από το θεατρικό εργαστήριο του Πολίτη. Ναι, εγώ λοιπόν, επειδή έχω κουραστεί να απαντάω στα ίδια ερωτήματα, περιμένω του χρόνου από τον κύριο Τσαβάρα να πάρει την πρωτοβουλία να κάνει αυτός όλη την οργάνωση. Περιμένω του χρόνου. Το 10ο λοιπόν θα το κάνουμε με την ευθύνη του κύριου Τσαβάρα. Αν έχετε ερωτήσεις. Μην ελπίζετε, δεν πρόκειται να έρθει. Ομόφωνα. Διαγραφή οφειλών από χρηματικούς παιδαγώγους παραβάσεων κόμμα. Ομόφωνα. Διαγραφή οφειλών και προσωψίσεων. Τα έχετε δει τα θέματα ομόφωνα. Έγκριση του αρχικού της Επιτροπής Εκκρεμιότητας κρατικών εκδημάτων του Δήμου. Αυτό καλά το πετάμε σήμερα. Έχουμε 20 περίπου και κάθε Κύριε Μολούσο, κύριε Δήμο, δεν έχουμε τελειώσει ακόμα. Κύριε Δαρμάκη, ένα λεπτό. Δήμος Δράμα, Δήμος Πεωνίας, Δήμος Οροφού, Δήμος Καρτέλησίου. Να βγάζουν και θέλουμε και λεφτά. Πάντα από 20.000. Τι θα πάρετε δηλαδή. Ομόφωνα. Και έγκριση οδηπορικών διαδικοτών τρίτων. Έγκριση οδηπορικών εξόρων και μερίδες απολυμίων για να τα κινήσει